Αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, καλησπέρα. Οι τραγικές εξελίξεις, οι αιματηρές εξελίξεις που βλέπουμε να διεξάγονται στην Ουκρανία σίγουρα δεν είναι κεραυνός ενεθρία. Σιγόβραζαν μέσα στο καζάνι των μεγάλων αντιθέσεων που συγκλονίζουν τον σύγχρονο κόσμο μας. Ποιες είναι οι αντιθέσεις αυτές? Όχι βέβαια ανάμεσα στη δημοκρατία και στον αυταρχισμό, στην αυτοκρατορία, όπως ισχυρίζονται όσοι έχουν ήδη βουτήξει τα χέρια τους στο αίμα των λαών και ψάχνουν την κορυβήθρα του Σιλοάμ για να εξαγνιστούν από τα εγκλήματά τους και να τα συνεχίσουν. Οι αντιθέσεις για τις οποίες εμείς μιλάμε έχουν να κάνουν με τη σύγκρουση των αστικών τάξεων, των υπεριαλιστικών δυνάμεων, για τη μοιρασιά του πλούτου που παράγουν οι εργαζόμενοι, για τον ορυκτό πλούτο, την ενέργεια, τους δρόμους των εμπορευμάτων, τα μερίδια των αγορών, για γεωπολιτικά στηρίγματα. Η διαπάλη για το μοίρασμα και το ξαναμοίρασμα όλων αυτών είναι ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα του κόσμου, όπου κουμάντο κάνουν τεράστιες μονοπωλιακές εταιρείες, τα μονοπόλια. Είμαστε στην εποχή του μονοπωλιακού καπιταλισμού, του υπεριαλισμού και σαφώς ο πόλεμος στην Ουκρανία έχει όλα αυτά τα υπεριαλιστικά χαρακτηριστικά. Ο λαός της Ουκρανίας βρέθηκε στο επίκεντρο της υπεριαλιστικής σύγκρουσης εξαιτίας της κατάστασης που διαμορφώθηκε για τους λαούς μετά την ανατροπή του σοσιαλισμού και τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης. Είναι λοιπόν έκθετες τόσο οι αστικές όσο και οι οπορτουνιστικές δυνάμεις που για χρόνια πολέμησαν τη Σοβιετική Ένωση και πρόσφατα μάλιστα γιόρτασαν και τα 30 χρόνια από τη διάλυσή της, αποσιωπώντας το γεγονός πως η παλινόρθωση του καπιταλισμού σήμανε τη διάλυση ιστορικών, εργατικών, λαϊκών κατακτήσεων και επανέφερε τους λαούς της Σοβιετικής Ένωσης στην εποχή της ταξικής εκμετάλλευσης και των υπεριαλιστικών πολέμων. Η Ουκρανία, που αποτελούσε τη δεύτερη μεγαλύτερη σοβιετική δημοκρατία στα πλαίσια της ενίας χώρας της Σοβιετικής Ένωσης, ήταν και είναι ιδιαίτερα σημαντική για τα κάθε λογής σύγχρονα υπεριαλιστικά σχέδια. Είναι καταρχήν η δεύτερη σε έκταση χώρα στην Ευρώπη, μετά τα εδάφη που έχει η Ρωσία στην Ευρώπη. Τουλάχιστον βέβαια πριν τα γεγονότα του 2014, είχε και σημαντική ακτογραμμή στη Μαύρη θάλασσα και στην Αζωφική θάλασσα, όπου εξακριβωμένα βρίσκονται σημαντικά κοιτάσματα υδρογόνων ανθράκων. Διαθέτει σημαντική εργατική δύναμη, αρκετά εξειδικευμένη, μέσα σε ένα συνολικό πληθυσμό, δηλαδή μια μεγάλη εσωτερική αγορά, πάνω από 43 εκατομμύρια. Παρά τις συνέπειες της αντεπανάστασης, διαθέτει ακόμα κάποιες ισχυρές βιομηχανικές βάσεις, όπως είναι η εξορυκτική βιομηχανία της. Εξορίσει σίδερο, μαγκάνιο, γραφίτι, τιτάνιο, ουράνιο, άνθρακα και άλλα. Έχει σημαντικές καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Άνω του 70% του εδάφους της είναι καλλιεργήσιμο. Έτσι, είναι ένας από τους μεγαλύτερους εξαγωγείς σιταριού, καλαμποκιού, κρυθαριού, ηλιόσπορου, σόγιας και άλλων αγροτικών προϊόντων. Στην Ουκρανία υπάρχει επίσης ένα τεράστιο δίκτυο δεκάδων χιλιομέτρων αγωγών μεταφοράς του ρωσικού φυσικού αερίου προς τις χώρες της Ευρώπης. Η Ουκρανία παίζει σημαντικό ρόλο τόσο στα σχέδια της καπιταλιστικής ενοποίησης της Ρωσίας, που να θυμίσω έχει συγκροτήσει στα εδάφη της πρώην Σοβιετικής Ένωσης την Ευρασιατική Οικονομική Κοινότητα και τον Οργανισμό του Συμφώνου Συλλογικής Ασφάλειας, αλλά και στα σχέδια των άλλων υπεριαλιστικών δυνάμεων, που επιδιώκουν να διευολύσουν αυτά τα σχέδια της καπιταλιστικής Ρωσίας. Να θυμίσω πως από τη δεκαετία του 90, οι ευρωατλαντικοί υπεριαλιστές δούλευαν τη λεγόμενη Γκουάμ από τα αρχικά της Γεωργίας, της Ουκρανίας, του Αζερμπαϊτζάν και της Μολδαβίας. Πέρασαν πάνω από 20 χρόνια από τότε και τι βλέπουμε? Λες και κάποιος τις μάτιασε όλες αυτές τις χώρες. Η Γεωργία τριχοτομήθηκε. Έφυγε η Αμπχαζία και η Νότια Οσετία. Από την Ουκρανία αποκολλήθηκε η Κρυμαία, που ενσωματώθηκε άμεσα στη Ρωσία,
και περιοχές του Ντομπάς που κήρυξαν την ανεξαρτησία τους. Από τη Μολδαβία έχει αποσκυρτήσει η υπερνηστερία. Προς τα παρόν μόνο το Αζερβαϊτζάν φέρεται να την γλίτωσε χάρη στην ευλίγιστη ισορροπία που πατάει σε δύο βάρκες. Όμως θα δούμε και αυτό για πόσο. Η ρωσική αστική τάξη, όσο δυνάμωνε μετά την αντεπανάσταση, με μεθόδευση προωθούσε το σχεδιασμό της στην Ουκρανία. Και αυτή σήμερα θα ήταν σίγουρα σε κάποια από τις διακρατικές ενώσεις που έχει φιλοτεχνήσει, εάν δεν είχαν προηγηθεί οι πραξικοπηματικές ενέργειες το 2004. Τι έγινε τότε, το 2014. Τότε η αστική τάξη της Ουκρανίας διαιρέθηκε και πέρασε μάλιστα αυτή τη διαίρεση σε ευρύτερες λαϊκές μάζες. Το τμήμα της αστικής τάξης που είχε ευρωατλαντικό προσανατολισμό πατροναρίστηκε απροκάλυπτα από τη ΣΥΠΑ, το ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση για να ανατρέψει τη φιλορωσική κυβέρνηση του Γιανουκόβιτς που εξέφραζε τα συμφέροντα του άλλου τμήματος της αστικής τάξης, το οποίο προσανατολιζόταν στις καπιταλιστικές ενώσεις με τη Ρωσία και μάλιστα αυτή η ανατροπή στηρίχθηκε και με την αξιοποίηση διάφορων φασιστικών μορφωμάτων που στην πορεία έκαναν και πολιτικά εγκλήματα όπως ήταν η δολοφονία 100 ανθρώπων στην Οδυσσό που τους έκαψαν στο σπίτι των συνδικάτων. Να γιατί λέμε πως οι εξελίξεις στην Ουκρανία διεξάγονται πάνω στο έδαφος του μονοπωλιακού καπιταλισμού, συνδέονται με τους σχεδιασμούς των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της επέμβασής τους στην περιοχή στα πλαίσια του σφοδρού ανταγωνισμού αυτών των δυνάμεων με την καπιταλιστική Ρωσία για τον έλεγχο των αγορών, των πρώτων υλών και των δικτύων μεταφοράς της χώρας. Βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, η κάθε πλευρά δίνει τις επιδιώξεις της πίσω από διάφορα προσχήματα, όπως της υπεράσπισης της δημοκρατίας, της αυτοάμυνας, του δικαιώματος επιλογής συμμάχων, της στήρησης του ΟΗΕ, των αρχών του ΟΗΕ, όπως υποστηρίζουν οι Αμερικάνοι, οι Ευρωπαίοι, οι υπεριαλιστές, ή του Οργανισμού για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη, του κοινού αμυντικού χώρου της Ευρώπης, που προβλέπεται από μια σειρά συμφωνίες στα πλαίσια του ΟΑΣΕ, τα οποία επικαλείται η Ρωσία, ή ακόμα και του αντιφασισμού, τον οποίο επικαλείται η ρωσική ηγεσία, εσκεμμένα αποκόβοντας τον φασισμό από το καπιταλιστικό σύστημα που τον γεννά και τον αξιοποιεί. Το κόμμα μας, αλλά και άλλα κομμουνιστικά και εργατικά κόμματα που έχουμε τοποθετηθεί με κοινή ανακοίνωση, την οποία αυτή τη στιγμή υπογράφουν μέχρι τώρα 37 κόμματα και 25 κομμουνιστικές νεολαίες από όλο τον κόσμο, καταδικάσαμε τόσο τη δράση των φασιστικών εθνικιστικών δυνάμεων στην Ουκρανία, τον αντικομμουνισμό και τη δίωξη των κομμουνιστών, τις διακρίσεις σε βάρος του ρωσόφωνου πληθυσμού, τις ένοπλες επιθέσεις της ουκρανικής κυβέρνησης κατά του λαού του Ντομπάς. Καταγγείλαμε το γεγονός της αξιοποίησης από τις δυνάμεις του ευρωατλαντισμού αυτών των αντιδραστικών πολιτικών δυνάμεων της Ουκρανίας, ακόμη και των φασιστικών μορφωμάτων. Την ίδια ώρα εκτιμήσαμε πως ήταν και απαράδεκτη η αντικομμουνιστική ρητορική κατά του Λένιν, κατά των Μπολσεβίκων και της Σοβιετικής Ένωσης, στην οποία καταφεύγει η ρωσική ηγεσία για να δικαιολογήσει τους δικούς της στρατηγικούς σχεδιασμούς στην περιοχή. Τίποτε όμως δεν μπορεί να αμαυρώσει την τεράστια προσφορά του σοσιαλισμού στη Σοβιετική Ένωση, που ήταν μια πολυεθνική ένωση ισότιμων σοσιαλιστικών σοβιετικών δημοκρατιών. Καταλαβαίνουμε πολύ καλά πως η απόφαση της Ρωσικής Ομοσπονδίας αρχικά να αναγνωρίσει τη λεγόμενη ανεξαρτησία των λαϊκών δημοκρατιών, όπως αυτό ονομάζονται, του Ντομπάς και στη συνέχεια να προχωρήσει σε αμυντική στρατιωτική επέμβαση, να προχωρήσει τη ρωσική στρατιωτική επέμβαση και την οποία τη διεξάγει με το πρόσχημα της αυτοάμυνας της Ρωσίας για την αποστρατιωτικοποίηση και την αποφασιστικοποίηση της Ουκρανίας, δεν έγινε για να προστατευτεί ο λαός της περιοχής, ούτε βέβαια για την ειρήνη, αλλά για την προώθηση των συμφερόντων των ρωσικών μονοπωλίων στα εδάφη της Ουκρανίας.
στα πλαίσια του σφοδρού ανταγωνισμού που έχουν αυτά τα μονοπόλια με τα δυτικά μονοπόλια σε αυτή την περιοχή. Είμαστε αλληλέγγυοι με τους κομμουνιστές και τους λαούς της Ρωσίας και της Ουκρανίας και είμαστε στο πλευρό τους για να δυναμώσει το μέτωπο ενάντια στον εθνικισμό που καλλιεργεί η κάθε αστική τάξη. Οι λαοί των δύο χωρών που έζησαν ειρηνικά και μεγαλούργησαν από κοινού στα πλαίσια της Σοβιετικής Ένωσης, αλλά και όλοι οι άλλοι λαοί δεν έχουν κανένα συμφέρον να ταχθούν με την πλευρά του ενός ή του άλλου υπεριαλιστή, της μιας ή της άλλης συμμαχίας, που υπηρετεί τα συμφέροντα αυτά των μονοπωλίων. Λένε ορισμένοι πως εάν υπήρχε μία ισχυρότερη παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή ακόμα αν είχε μεταρρυθμιστεί το ΝΑΤΟ και δεν είχε τόσους πολεμικούς σχεδιασμούς και επιθετικά οπλικά συστήματα στα εδάφη του ή αν υπήρχε μια πιο φιλιρηνική Ευρωπαϊκή Ένωση ή ακόμα ένας ειρηνικός πολυπολικός κόσμος, μια καλύτερη αρχιτεκτονική ασφαλεία στην Ευρώπη, τότε, λένε αυτές οι φωνές, θα είχαμε αποφύγει αυτές τις αιματηρές καταστάσεις. Αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, πρόκειται για εικασίες που δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα και οι οποίες πρέπει να ξέρετε ότι δρούνε από προσανατολιστικά για την αντικαπιταλιστική, αντιυπεριαλιστική πάλη, επιδιώκοντας να καλλιεργήσουν μία αντίληψη περί δήθεν δυνατότητας ενός ειρηνικού υπεριαλισμού. Όμως η αλήθεια είναι πως το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως και κάθε καπιταλιστική διακρατική ένωση, είναι λυκοσυμμαχίες που έχουν βαθιά αντιδραστικό χαρακτήρα. Δεν μπορούν να γίνουν φιλολαϊκές. Θα συνεχίσουν να δρουν ενάντια στα εργατικά λαϊκά δικαιώματα και στους λαούς στο εσωτερικό τους, όπως και βέβαια θα εκφράζουν και μια επιθετικότητα προς το εξωτερικό, προς τις άλλες δυνάμεις. Ο καπιταλισμός είναι νύχι κρέας με τους υπεριαλιστικούς πολέμους και τις κρίσεις. Όπως θα προσέξατε και από τη χθεσινή συζήτηση στην Ελληνική Βουλή, η διαχωριστική γραμμή στη δική μας χώρα βρίσκεται ανάμεσα στις αστικές πολιτικές δυνάμεις που έχουν κοινή γραμμή ενσωμάτωσης της Ουκρανίας, τους ευρωατλαντικούς υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς και σε αυτή τη φάση προκρίνουν την ακόμα μεγαλύτερη εμπλοκή της Ελλάδας στον υπεριαλιστικό πόλεμο με πυρομαχικά, με όπλα και στην πορεία με στρατιωτικές δυνάμεις. Από την άλλη, βρίσκεται το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας που πρόταξε την ανάγκη να παλέψουμε ενάντια στην προπαγάνδα των αστικών δυνάμεων που σπρώχνουν τους λαούς στην κρεατομηχανή του υπεριαλιστικού πολέμου με διάφορα ψεύτικα προσχήματα. Να απαιτήσουμε να κλείσουν οι στρατιωτικές βάσεις, να επιστρέψουν στη χώρα όλες οι δυνάμεις των ενόπλων δυνάμεων που βρίσκονται εκτός συνόρων, να δυναμώσει πάλι για να αποδεσμευτούν οι χώρες από τα υπεριαλιστικά σχέδια και τις συμμαχίες, όπως είναι το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το ΚΚΕ καταδίκασε την απόφαση της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας να στείλει οπλισμό, όπως και τη στάση των άλλων αστικών κομμάτων, που στην πραγματικότητα ούτε πόντο δεν ξεφεύγουν από τους σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ και μάλιστα αυτό τον τίνουν και με δήθεν εθνικούς σκοπούς. Το κόμμα μας πραγματοποίησε μεγάλες μαζικές κινητοποιήσεις σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη από τις πρεσβείες και τα προξενία αντίστοιχα της Ρωσίας προς αυτά τον ΗΠΑ, δηλαδή των δυνάμεων που εμπλέκονται σε αυτή την υπεριαλιστική σύγκρουση. Ταυτόχρονα, κινητοποιήσεις τόσο του κόμματος όσο και μαζικών φορέων γίνονται σε πολλές περιοχές, σε πολλές πόλεις αυτές τις μέρες, ιδιαίτερα εκεί όπου υπάρχουν αμερικανονατοικές βάσεις και άλλες εγκαταστάσεις και υποδομές που αξιοποιούνται ή μπορεί να αξιοποιηθούν για τον υπεριαλιστικό πόλεμο. Αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, πιστεύουμε πως οι λαοί δεν μπορεί να είναι θεατές μπροστά σε αυτές τις εξελίξεις, στις οποίες η καταδικαστέα ρωσική στρατιωτική εισβολή στην Ουκρανία είναι μόνο ένα επεισόδιο της σύγκρουσης που μπορεί να πάρει και ακόμα πιο τραγική ροπή, μιας και βλέπουμε τις δύο πλευρές να ξεσκονίζουν το ρόπαλο των πυρηνικών όπλων. Σε αυτές τις συνθήκες, όπου διεξάγεται και προπαγανδιστικός πόλεμος, έχει σημασία η στάση των κομμουνιστών.
Με την ευκαιρία της σημερινής επικοινωνίας μας, διάβαζα την ανακοίνωση της Γραμματείας της Κεντρικής Επιτροπής του Γερμανικού Κομμουνιστικού Κόμματος από τις 25 Φλεβάρι. Ήταν η ανακοίνωση αυτή μετά το διάγγελμα Πούτιν, που ξέρασε όλη την πλατφόρμα του αντικομμουνισμού, την οποία κανείς μπορεί να συναντήσει στα επίσημα κείμενα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ΗΠΑ, όπως κόκκινη τρομοκρατία, ολοκληρωτικό καθεστώς, σταλινική δικτατορία, οκτωβριανό πραξικόπημα, όπως αποκάλεσε τη μεγάλη Οκτωβριανή Σοσιαλιστική Επανάσταση, και ούτω καθεξής. Και βέβαια η ανακοίνωση αυτή του ΔΚΠ ήταν και μετά τη ρωσική εισβολή. Ήταν για μένα εντυπωσιακό το γεγονός πως ένα κόμμα ιστορικό όπως το ΔΚΠ δεν μπορεί να ξεπέρασε χωρίς να αποδώσει καμία προσοχή την τεράστια αντικομμουνιστική επίθεση του Πούτιν. Στην Ελλάδα για τέτοιες περιπτώσεις έχουμε την έκφραση «σε φτύνουν και λες ψυχαλίζει». Πώς είναι δυνατόν όμως ένα κομμουνιστικό κόμμα να μην έχει προσέξει αυτή την εξέλιξη, αυτόν τον αντικομμουνιστικό οχετό? Στην ίδια ανακοίνωση, η ρωσική στρατιωτική εισβολή αναφέρεται όπως στα δελτία του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, ειδική στρατιωτική επιχείρηση των ενόπλων δυνάμεων της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Μα καλά, 30 χρόνια έχουν περάσει από την ανατροπή του σοσιαλισμού στη Σοβιετική Ένωση. Και στη Γερμανία, που είναι δίπλα, δεν έχει φτάσει ακόμα το μήνυμα πως η σημερινή καπιταλιστική Ρωσία δεν είναι η Σοβιετική Ένωση? Μήπως δεν έχουν συμφέροντα τα ρωσικά μονοπόλια στην Ουκρανία? Δεν έχει σχεδιασμούς η αστική τάξη της Ρωσίας, που έχει και την εξουσία σε αυτή τη χώρα? Πού είναι στην ανακοίνωση αυτές οι θεμελιακές διαπιστώσεις για την κατανόηση των εξελίξεων από τον γερμανικό λαό? Βεβαίως, στην ανακοίνωση, για να μην τους αδικήσω, αναφέρεται η λέξη πόλεμος. Πιθανόν γιατί πρόλαβε να βγει η ανακοίνωση πριν από την απόφαση του σχετικού Ρωσικού Υπουργείου, που απαγορεύει τη χρήση αυτής της λέξης για τις εξελίξεις στην Ουκρανία. Και τελικά, τι ζητάει το Γερμανικό Κομμουνιστικό Κόμμα στην ανακοίνωσή του? Διαβάζω τον τίτλο. Συνομιλίες τώρα. Σταματήστε τον πόλεμο. Δηλαδή να κάτσουν να τα βρούνε η φασιστική εθνικιστική κυβέρνηση της Ουκρανίας με τις κυβερνήσεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας και των λεγόμενων λαϊκών δημοκρατιών που δήθεν κάνουν αντιφασιστικό αγώνα. Είναι δυνατόν ένα κομμουνιστικό κόμμα να μην αναδεικνύει τις αιτίες των πολέμων την εποχή του υπεριαλισμού, να ντρέπεται να χαρακτηρίσει με το όνομά του υπεριαλιστικό τον πόλεμο και να μην αναδεικνύει πως το συμφέρον της εργατικής τάξης και των λαϊκών στρωμάτων επιβάλλει να ενισχυθεί το ταξικό κριτήριο στην ανάλυση των εξελίξεων? Να χαράξουμε το δικό μας αυτοτελή δρόμο ενάντια στα μονοπόλια, στις αστικές τάξεις, για να την ανατροπή του καπιταλισμού, την ενίσχυση της ταξικής πάλης ενάντια στον υπεριαλιστικό πόλεμο, για τον σοσιαλισμό που παραμένει επίκαιρος και αναγκαίος όσο ποτέ? Με αυτές τις σκέψεις θα ήθελα να κλείσω την εισαγωγική μου παρέμβαση για να μπορέσουμε να περάσουμε στη συζήτηση και να απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Ναι, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, ακούσαμε τον σύντροφο Ελισέο. Στο chat δεν έχουν έρθει ακόμα ερωτήσεις. Είχαμε όμως τη δυνατότητα κατά την προετοιμασία της εκδήλωσης να συζητήσουμε με κόσμο και έχουμε συγκεντρώσει μια σειρά ερωτήσεις και θα ξεκινήσω με αυτές, Ελισέ, αν δεν έχεις αντίρρηση. Καμία αντίρρηση. Η πρώτη ερώτηση μας πηγαίνει λίγο πίσω και νομίζω ότι καλό θα είναι να ξεκινήσουμε με αυτήν, η οποία λέει αυτολεξή: η σημερινή κρίση στην Ουκρανία, η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας πριν από χρόνια, πώς είναι δυνατόν λαοί που έζησαν για δεκαετίες μαζί να παρασύρονται από εθνικισμό, να πολεμάνε ο ένας εναντίον του άλλου? Μήπως και στο σοσιαλισμό υπήρχαν τέτοια φαινόμενα και απλά δεν αντιμετωπίζονταν? Θα έλεγα να ξεκινήσουμε με αυτήν πριν προχωρήσουμε σε μια άλλη ομάδα ερωτήσεων, γιατί αυτή είναι σχετικά αυτόνομη. Καταρχήν είναι φανερό ότι ριζωμένες αντιλήψεις, οι οποίες είναι αντιλήψεις πολλών δεκάδων χρόνων, για να μην πω εκατοντάδων, υπήρχαν και
στις χώρες που προσπαθούσαν να οικοδομήσουν το σοσιαλισμό. Υπήρχαν και στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Σε ποιες περιοχές ήταν κύριες αυτές οι αντιλήψεις? Ήταν σε περιοχές που άργησαν να ενσωματωθούν στη Σοβιετική Ένωση. Να θυμίσω ότι όταν έγινε η Οκτωβριανή Επανάσταση, ένα από τα πρώτα πράγματα που έγιναν ήταν το γεγονός ότι η Σοβιετική εξουσία, η εργατική εξουσία, αναγνώρισε το δικαίωμα των λαών στην αυτοδιάθεση. Και μία σειρά πρώην επαρχίες της Τσαρικής Αυτοκρατορίας σχηματίστηκαν σε ξεχωριστά κράτη, όπως παραδείγματος χάρη έγινε με τη Φιλανδία. Στην Ουκρανία γίνονταν επίσης τέτοια διαπάλη. Υπήρχαν δυνάμεις που θέλανε την απόσχηση, όχι μόνο στην Ουκρανία, αλλά και στη Γεωργία υπήρχαν τέτοιες δυνάμεις και γίνονταν διαπάλη ανάμεσα σε αστικές δυνάμεις που είχαν και τη στήριξη από το εξωτερικό και την εργατική εξουσία. Όπως είναι γνωστό, έγινε η επέμβαση των 14 υπεριαλιστικών κρατών, μεταξύ αυτών και της Ελλάδας, σε βάρος της Σοβιετικής Ρωσίας. Και υπήρξε και η συμφωνία του Μπρέστ, που αναγκάστηκε να υπογράψει η Σοβιετική εξουσία με τους Γερμανούς και στη βάση αυτή χάθηκαν πάρα πολλά εδάφη. Και μιλάω κυρίως για τα εδάφη της Δυτικής Ουκρανίας, τα οποία και κάποια εδάφη της Μολδαβίας, τα οποία είτε ενσωματώθηκαν στην Πολωνία, είτε ενσωματώθηκαν στην Αυστρία, στην Γερμανία, στην Ουγγαρία, στην Ρουμανία. Αυτά τα εδάφη επανήλθαν στη Σοβιετική Ένωση μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δηλαδή μετά το 1945. Σε αυτά τα εδάφη ήταν πιο ισχυρό το ρεύμα, το εθνικιστικό ρεύμα, που ωστόσο όλες αυτές οι αντιλήψεις, οι εθνικιστικές, ήταν, να το πω, υπόβοσκαν μέσα στη Σοβιετική Ένωση. Δεν είχαν κυρίαρχη, δεν είχαν πολιτικές δυνάμεις ισχυρές να τις στηρίξουν, δεν υπήρχαν μέχρι τη δεκαετία, η εξαίρεση μπορεί να είναι οι δημοκρατίες, οι βαλτικές, η Λετωνία, η Λιθουανία, όπου οι δυνάμεις που συνεργάστηκαν με τους Ναζί και στη συνέχεια προσπάθησαν να ξεφύγουν από την τιμωρία του Σοβιετικού κράτους, κατέλαβαν, δρούσαν μέσα σε δάσεις, έκαναν δολιοφθορές. Μέχρι τη δεκαετία του 60 υπήρχαν τέτοια φαινόμενα στη Σοβιετική Ένωση. Κάποια, ίσως πιθανώς σε κάποιες περιοχές της Δυτικής Ουκρανίας επίσης. Αλλά θέλω να πω ότι αυτά τα φαινόμενα ήταν περιορισμένα. Κυριαρχούσε η κοινή πάλη των λαών, η προσπάθεια να οικοδομήσουν μια νέα σοσιαλιστική κοινωνία. Και βεβαίως η Σοβιετική Ένωση, η εργατική εξουσία, ποτέ δεν πήρε μέτρα σαν αυτά που πήραν, ξέρω εγώ, που έγιναν, σαν αυτά που έγιναν στην Αμερική, την προσπάθεια να χωνευθούν όλοι οι πληθυσμοί που υπήρχαν εκεί πέρα ή να εξοντωθούν οι ντόπιοι ηθαγενείς πληθυσμοί. Ίσα-ίσα όλα τα στοιχεία δείχνουν ότι στα χρόνια της Σοβιετικής Ένωσης, όλες οι εθνικές δημοκρατίες αύξησαν κατά πολύ, μερικές διπλασίασαν και τριπλασίασαν τον πληθυσμό τους και βέβαια δεν υπήρχαν εμπόδια για την ανάπτυξη του πολιτισμού, για την ανάπτυξη της γλώσσας, για την έκδοση βιβλίων. Υπήρχαν σχολεία που ήταν στην τοπική γλώσσα και στην Ουκρανία σε όλες τις δημοκρατίες, τις εθνικές δημοκρατίες της Σοβιετικής Ένωσης. Υπήρχαν πανεπιστήμια που δίδασκαν μόνο στην εθνική γλώσσα, που έβγαζαν ειδικούς που είχαν τελειώσει το πανεπιστήμιο βάσει την ντόπια γλώσσα. Και βέβαια, μέχρι και στα χρόνια της Σοβιετικής Ένωσης, ακόμα και λαοί οι οποίοι, γιατί μιλάμε για εκατοντάδες εθνότητες, έτσι, που υπήρχαν, υπήρχαν λαοί που στα χρόνια του τσαρισμού δεν είχαν αλφάβητο. Έτσι, και απόκτησαν αλφάβητο στα χρόνια της τη Σοβιετική Ένωση. Δεν υπήρξε μια ρωσοποίηση, μια προσπάθεια ρωσοποίησης. Πότε ξαναεμφανίζεται ισχυρό το ρεύμα του εθνικισμού? Τη δεκαετία του 60. Ανάμεσα στα μέτρα που πάρθηκαν, βεβαίως πάρθηκαν μέτρα
για συγκεκριμένες αιτίες. Υπήρχαν συγκεκριμένες αιτίες που οδήγησαν στη λήψη αυτών των αποφάσεων, αλλά ήταν μέτρα που ήταν σε λαθεμένη κατεύθυνση, ήταν στην κατεύθυνση της ενίσχυσης της αγοράς, το, επαναφοράς εργαλείων της αγοράς μέσα στο σοσιαλισμό. Εκείνη την περίοδο, λίγο μετά, ένα από τα μέτρα που εγκρίθηκαν ήταν η διάλυση κεντρικών μηχανισμών του Σοβιετικού κράτους και απόδοση αυτών των μηχανισμών ελέγχου της οικονομίας στις τοπικές δημοκρατίες. Στην πορεία, όπως είναι γνωστό, εμφανίστηκαν δυνάμεις κοινωνικές μέσα στη Σοβιετική Ένωση, δηλαδή μιλάω για τη δεκαετία του 70, του 80, που σιγά σιγά διαμορφώνονταν τέτοιες δυνάμεις, όπως λέμε, ασκιώντας κεφάλαιο, το οποίο είχε στόχευε, δούλευε στην υπονόμευση του σοσιαλισμού. Σε αυτή την κατεύθυνση, ένα από τα ζητήματα που αξιοποιήθηκε ήταν και η αναβίωση του εθνικισμού. Έτσι. Στην Ουκρανία λέγανε, παραδείγματος χάρη, γιατί εμείς πρέπει να δίνουμε σιτάρι στους Ρώσους. Έτσι. Βεβαίως, και στους Ρώσους λέγανε, γιατί εμείς πρέπει να ταΐζουμε την Ουκρανία, να δίνουμε στην Ουκρανία φθηνό πετρέλαιο και αέριο. Δηλαδή, η αστική τάξη που διαμορφωνόταν μέσα στο εσωτερικό της Σοβιετικής Ένωσης, εξαιτίας των λαθεμένων αποφάσεων που είχαν πάρθει και η οποία δούλευε είτε με τον τρόπο της εξαγοράς και του ελέγχου του κόμματος, του κρατικού μηχανισμού, είτε με, με άλλες αντισοβιετικές ομάδες, δούλευε τα ζητήματα του εθνικισμού, επανέφερε το εθνικιστικό μίσος, το οποίο έπαιξε ρόλο ιδιαίτερα και στην Κεντρική Ασία και στις δημοκρατίες του Καυκάσου. Να θυμίσω ότι γίνανε σοβαρά αιματηρά γεγονότα στα τελευταία χρόνια της Περιστρόικα ανάμεσα στην Αρμενία και στο Αζερβαϊτζάν, πογκρόμου κλπ. Άρα θέλω να καταλήξω για να βάλω μία τελεία σε αυτή την ερώτηση, ότι αυτά τα στοιχεία της αναζωπήρωσης του εθνικισμού ήταν στοιχεία που είχαν να κάνουν με την προσπάθεια γιατριάς του σοσιαλισμού με καπιταλιστικά μέσα. Και ένα από αυτά, μία από αυτές τις συνέπειες ήταν και η αναβίωση του εθνικισμού. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Να περάσουμε σε μια ομάδα ερωτήσεων που έχει να κάνει με την ανταπόκριση του Διεθνούς Κομμουνιστικού Κινήματος σε αυτές τις εξελίξεις. Μίλησες εισηγητικά και για την ανακοίνωση την κοινή των κομμουνιστικών κομμάτων, αλλά υπάρχουν και μια σειρά κόμματα τα οποία αναφέρονται σε ερωτήσεις που δεν έχουν συνυπογράψει. Αναφέρθηκες στο γερμανικό το Κομμουνιστικό Κόμμα, αλλά ρωτάνε φίλοι και σύντροφοι για τη στάση άλλων κομμουνιστικών κομμάτων στην Ευρώπη, ειδικότερα του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ρωσικής Ομοσπονδίας, αλλά και του ΚΕΚΡΙ, του Εργατικού Κόμματος. Όπως επίσης ρωτάει κάποιος φίλος μας για τη θέση της Κούβας σε αυτήν τη διένεξη, σε αυτόν τον πόλεμο, πώς μπορούμε να την αξιολογήσουμε. Κοιτάξτε, η κατάσταση που περνάει σήμερα το κομμουνιστικό κίνημα είναι σε όλους γνωστή. Έχουμε ξαναμιλήσει πολλές φορές και στα ντοκουμέντα του κόμματος. Μιλάμε και για την κρίση που υπάρχει, την ιδεολογική, την πολιτική κρίση που υπάρχει μέσα στο διεθνές κομμουνιστικό κίνημα, την υποχώρηση που έχει εμφανιστεί. Η υποχώρηση αυτή δεν είναι μόνο οργανωτική, δεν είναι δηλαδή το γεγονός ότι μια σειρά κομμουνιστικά κόμματα άλλαξαν όνομα, σύμβολα και χρειάστηκε κάποιοι να ξαναφτιαχτούν από την αρχή, αλλά είναι και το γεγονός ότι πολλά κομμουνιστικά και εργατικά κόμματα δεν έχουν μελετήσει την ιστορία τους, δεν έχουν μελετήσει ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις αιτίες ανατροπής του σοσιαλισμού ή με ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη στρατηγική του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος. Στην κατεύθυνση αυτή, λοιπόν, υπάρχουν και ανακυκλώνονται πάρα πολλά προβλήματα θεωρητικά και πολιτικά στη σκέψη αρκετών κομμάτων. Ένα από αυτά τα κόμματα, παραδείγματος χάρη, είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ρωσικής Ομοσπονδίας, το οποίο έχει και μια σημαντική εκλογική δύναμη, η οποία όμως δεν έχει ανταπόκριση, αντανάκλαση στο εργατικό κίνημα της Ρωσίας, το οποίο ακόμα είναι πάρα πολύ αδύνατο. Ένα από τα ζητήματα τα οποία
βλέπουμε σήμερα είναι ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ρωσικής Ομοσπονδίας παρουσιάζει μια σειρά φαινόμενα που γίνονται στα πλαίσια της Σοβιετικής, της πρώην Σοβιετικής Ένωσης με αταξικό χαρακτήρα. Τέτοιες είναι οι διακρατικές ενώσεις που έχουν προκύπτουν με πρωτοβουλία της ρωσικής αστικής τάξης. Τις αντιμετωπίζει αυτές τις διακρατικές ενώσεις με ανταξική προσέγγιση. Δεν βλέπει ότι εδώ μιλάμε για μια συμμαχία των αστικών τάξεων. Στην κατεύθυνση αυτή ανακυκλώνει και το γεγονός, ανακυκλώνεται και όλη αυτή η συμπάθεια που έχει εμφανιστεί, να το πω έτσι, η νοσταλγία για τη Σοβιετική Ένωση που έχουν πάρα πολλά λαϊκά στρώματα στη χώρα και την οποία εκμεταλλεύεται το καθεστώς, η αστική τάξη, για να προωθήσει τους δικούς της σχεδιασμούς. Έτσι. Σε αυτό το ρου κινείται και το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ρωσικής Ομοσπονδίας, το οποίο, όπως είναι γνωστό, πρότεινε στη Βουλή η Ρωσική την αναγνώριση των λεγόμενων ανεξάρτητων λαϊκών δημοκρατιών του Ντομπάς. Στη συνέχεια αυτή η πρόταση έγινε αποδεκτή από την κυβέρνηση και τον πρόεδρο. Υπογράφτηκαν τα λεγόμενα σύμφωνα αμοιβαίας στήριξης και έδωθηκε το έναυσμα για τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ρωσικής Ομοσπονδίας αναπαράγει πλήρως την επιχειρηματολογία που χρησιμοποιεί και η κυβέρνηση της χώρας για τον πόλεμο, δηλαδή δεν τον θεωρεί πόλεμο, τον θεωρεί στρατιωτική επιχείρηση και θεωρεί ότι και σε αυτή την κατεύθυνση βέβαια δεν μπορεί να υπογράψει την κοινή ανακοίνωση την οποία έχουμε πάρει εμείς την πρωτοβουλία μαζί με το Κομμουνιστικό Κόμμα της Τουρκίας, το Κομμουνιστικό Κόμμα των Εργαζομένων της Ισπανίας και το Κομμουνιστικό Κόμμα του Μεξικού, στην οποία αναφέρθηκα νωρίτερα, στην οποία σαφώς τονίζεται ότι έχουμε να κάνουμε με έναν υπεριαλιστικό πόλεμο, στην οποία σημειώνεται ότι υπάρχουν προσχήματα που αξιοποιούνται από τις δύο πλευρές, τα οποία δεν ισχύουν. Έτσι. Άρα, από τη στιγμή που αποδέχεται τα προσχήματα της μίας πλευράς, βλέπει μόνο ως αντίπαλο τον Αμερικάνικο, τον Ευρωπαϊκό Υπεριαλισμό κλπ. Άλλη κατάσταση είναι το Κομμουνιστικό Εργατικό Κόμμα της Ρωσίας, που υπήρξε επίσης ερώτηση. Εάν δείτε, αν κάποιος γνωρίζει ρωσικά και μπει στην ιστοσελίδα του, θα δει ότι το Κομμουνιστικό Εργατικό Κόμμα της Ρωσίας θεωρεί ότι η Ρωσία επεμβαίνει στην περιοχή γιατί έχει συμφέροντα η αστική τάξη, αλλά την ίδια ώρα θεωρεί ότι και είχε και αυτό τη θέση ότι θα πρέπει να αναγνωριστούν οι λεγόμενες λαϊκές δημοκρατίες της του Ντομπάς για να γλιτώσουν από την πίεση που ασκούσε τα τελευταία 8 χρόνια το αντιδραστικό καθεστώς που υπάρχει στο Κίεβο και που πράγματι είχε οδηγήσει στο θάνατο 10-15 χιλιάδων ανθρώπων τα τελευταία 8 χρόνια στον Ντομπάς. Βλέπουν λοιπόν αυτή την κίνηση σαν μια ανακούφιση για το λαό του Ντομπάς. Δεν ξέρω πώς θα τη δουν στη συνέχεια, γιατί βλέπουμε ότι τώρα οι δυνάμεις οι ρωσικές όλο και έχουν περάσει τον Ντομπάς και καταλαμβάνουν πολλά τμήματα της Ουκρανίας. Θα δούμε τις εξελίξεις. Ωστόσο, αυτό τους εμποδίζει, το γεγονός αυτό δηλαδή, τους εμποδίζει επίσης να υπογράψουν την κοινή ανακοίνωση, η οποία λέει συγκεκριμένα πράγματα, ότι στο συγκεκριμένο ζήτημα, ότι αξιοποιήθηκε αυτό το γεγονός της αναγνώρισης των λεγόμενων λαϊκών δημοκρατιών για το καθεστώς Πούτιν, για να μπορέσει να τεκμηριωθεί η στρατιωτική εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, η οποία εξυπηρετεί βέβαια άλλα συμφέροντα και όχι τα συμφέροντα του λαού του Ντομπάς. Και για να κάνω και εδώ μια παρένθεση εδώ πέρα. Κανείς δεν μπορεί να προβλέψει τις παραπέρα εξελίξεις και κατά πόσο αυτό πράγματι, πώς το λένε, ξελαφρώνει το λαό του Ντομπάς από τα βάσανα που πέρναγε μέχρι τα τώρα. Αλλά ένα είναι σίγουρο, ότι δεν το ξελαφρώνει από τα βάσανα της καπιταλιστικής εκμετάλλευσης που θα συνεχίσει να υπάρχει, είτε ήταν ενσωματωμένη στην καπιταλιστική Ουκρανία, είτε θα είναι ενσωματωμένη στην καπιταλιστική
Ρωσία. Έτσι. Και θα ακολουθεί τη μοίρα και των υπόλοιπων λαών που βρίσκονται μέσα στο καπιταλιστικό σύστημα πάνω στις ράγκες της καπιταλιστικής ανάπτυξης. Και αυτό είναι γεγονός. Τώρα, σε ό,τι αφορά την Κούβα. Η Κούβα πρέπει να πούμε ότι είναι μια χώρα η οποία εξακολουθεί να βρίσκεται εδώ και δεκαετίες περικυκλωμένη, αποκλεισμένη από τον υπεριαλισμό, περνάει πάρα πολύ δύσκολα ο λαός της Κούβας και βιώνει αυτές τις συνέπειες του αυτού του απάνθρωπου αποκλεισμού από τον αμερικάνικο υπεριαλισμό. Προσπαθεί λοιπόν το Κομμουνιστικό Κόμμα, η κυβέρνηση, εκεί να μέσα σε αυτές τις συνθήκες, όπου έχει επικρατήσει σε όλο τον κόσμο το καπιταλιστικό σύστημα, ακόμα και στην Κίνα που εμφανίζεται με την κόκκινη σημαία, έτσι ξέρουμε ότι εκεί έτσι είναι μια καπιταλιστική οικονομία που μάλιστα κινείται στην κατεύθυνση να αμφισβητήσει την πρωτοκαθεδρία από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες είναι λογικό, κατά τη γνώμη μου, να γίνεται προσπάθεια αξιοποίησης των αντιθέσεων που υπάρχουν μέσα στα πλαίσια του υπεριαλιστικού συστήματος. Δεν πρέπει το κομμουνιστικό κίνημα να στοιχίζεται πίσω από αποφάσεις που παίρνουν κόμματα ή και κρατικοί μηχανισμοί χωρών που υπάρχει σοσιαλισμός. Αυτό είναι μια εκτίμηση που έχει βγάλει το κόμμα μας, μελετώντας την ιστορία του, μελετώντας τις αιτίες ανατροπής, το γεγονός ότι και η Σοβιετική Ένωση στα πλαίσια στο παρελθόν σε μια προσπάθεια να εκμεταλλευτεί αντιθέσεις ανάμεσα στις καπιταλιστικές χώρες έκανε διάφορα ανοίγματα, να το πω έτσι, σε μια σειρά χώρες, στην Ινδία, σε χώρες της Αφρικής κτλ. Ορισμένα κόμματα και οι Σοβιετικοί αυτά τα αισθήματα τα θεωρητικοποιούσαν, τα πολιτικοποιούσαν, έτσι. Λέγανε παραδείγματος χάρη ότι υπάρχει μη καπιταλιστικός δρόμος ανάπτυξης, που δεν είναι ούτε καπιταλισμός ούτε σοσιαλισμός. Κάτι που βέβαια δεν αποδείχθηκε ποτέ. Έτσι. Αλλά όμως αυτό οδηγούσε σε λαθεμένες πολιτικές αποφάσεις τα κομμουνιστικά κόμματα που ακολουθούσαν αυτές τις θεωρητικοποίησεις. Τις πολιτικοποίησεις μιας τακτικής συγκεκριμένης που ακολουθούσε το σοσιαλιστικό κράτος για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες, να δημιουργήσει ρήγματα, να επιβιώσει. Έτσι. Έτσι πρέπει να αντιμετωπίσουμε, νομίζω, και τη στάση της Κούβας και θα πρέπει να έχουμε μετρημένη, πώς να το πω, να είναι η στάση μας μετρημένη απέναντι στο τοποθετήσεις κάνει η Κούβα και να ξέρουμε πάντα ότι η Κούβα προσπαθεί μέσα σε αυτές τις συνθήκες, τις δύσκολες, να επιβιώσει. Και θα είμαστε ο τελευταίος που θα ρίξει πέτρα στην Κούβα. Μάλλον θα το αποφύγουμε αυτό. Μάλιστα. Στο κομμάτι των διεθνών, μάλλον του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος, έχουμε και άλλες ερωτήσεις, αλλά για να μην μονοπολίσει αυτή η ενότητα την κουβέντα μας, θα αφήσω αυτές τις ερωτήσεις που έχουν μαζευτεί για αργότερα, για να μπούμε σε μια άλλη ομάδα ερωτήσεων που έχει να κάνει με το ρόλο της Ελλάδας και την εμπλοκή της χώρας μας. Υπάρχει έντονη η προπαγάνδα στην Ελλάδα ότι αν δεν εμπλακεί ενεργά στα πλαίσια του ΝΑΤΟ η χώρα μας, θα έχει αντίπεινα από άλλες χώρες γειτονικές, βλέπε Τουρκία, αν υπάρχουν όντως... Έχουν ανοίξει οι ορέξεις της τουρκικής αστικής τάξης απέναντι στην Ελλάδα και αν έχουμε και μια πολύ πρακτική ερώτηση, ποια πρέπει να είναι η αντίδραση του λαού μας όταν αρχίζουν να βομβαρδίζουν οι Ρώσοι την Αλεξανδρούπολη. Ας πούμε αυτά και συνεχίζουμε. Κοιτάξτε τώρα. Εντάξει, η αστική τάξη της Ελλάδας, τα κόμματα που τη στηρίζουν, η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΚΙΝΑΛ, ο Βελόπουλος και το ΜΕΡΑ25, αξιοποιήσουν και τα ζητήματα, τα λεγόμενα εθνικά ζητήματα, για να τεκμηριώσουν την ανάγκη η Ελλάδα να συστρατευτεί με το ΝΑΤΟ, με τους Αμερικάνους, με την Ευρωπαϊκή Ένωση.
σε αυτή την κατεύθυνση αξιοποιούν και τον μπαμπούλα της Τουρκίας. Είναι υπαρκτός ο κίνδυνος από την Τουρκία? Είναι υπαρκτός ο κίνδυνος από την τουρκική αστική τάξη, η οποία είναι μια ισχυρή καπιταλιστική χώρα, η Τουρκία, μέσα στις 20 ισχυρότερες καπιταλιστικές χώρες, μέσα στην πρώτη δεκάδα των δεκάδα των χωρών που έχουν στρατιωτική ισχύ στον κόσμο, έτσι, και η οποία έχει μια μεγάλη όρεξη να διευρύνει την επιρροή της. Και το είδαμε αυτό και με την εισβολή στη Συρία, που έγινε με τις πλάτες του Παναμερικάνου και του ΝΑΤΟ. Κατέχει το 10% σήμερα των εδαφών της Συρίας. Έτσι. Βεβαίως και σε συνεννόηση με τον Πούτιν και με την καπιταλιστική Ρωσία έχει γίνει αυτή η εισβολή και η κατοχή εκεί πέρα. Έχει στρατιωτικές δυνάμεις μέσα στο Ιράκ. Έχει επενέβει στην ενδοαστική σύγκρουση στη Λιβύη και στους σχεδιασμούς εκεί πέρα με συμβούλους, με στρατεύματα. Επεμβαίνει στην Αφρική και συγκρούεται με το γαλλικό κεφάλαιο σε μια σειρά χώρες της Αφρικής, την περιοχή του Σαχέλ. Έτσι. Επεμβαίνει στην Κεντρική Ασία με την ένωση των λεγόμενων τουρκόφωνων χωρών, την οποία αυτή πατρονάρει και προσπαθεί να φτιάξει μια αγορά των τουρκόφωνων χωρών και να τη μετατρέψει και σε στρατιωτική συμμαχία αν μπορέσει, διεμβολίζοντας τα σχέδια της ρωσικής αστικής τάξης, τα οποία αναφέρθηκα εισαγωγικά. Έχει έναν ειδικό ρόλο στη συμμαχία με το Αζερβαϊτζάν και στο ρόλο στον Κάφκασο, προσπαθεί να ανοίξει καινούργιους δρόμους μεταφοράς, εμπορευμάτων στην περιοχή. Άρα, και βέβαια έχει την κατοχή εδώ και του 40% της Κύπρου πάνω από 40 χρόνια και βέβαια εκφράζει και αμφισβητεί τα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας, ακόμα και τα σύνορα πλέον και την κυριαρχία ελληνικών νησιών, το τελευταίο διάστημα και με το πρόσχημα της ανάγκης αποστρατηγικοποίησης των ελληνικών νησιών. Είναι φανερό λοιπόν ότι ο κίνδυνος υπάρχει. Έτσι. Είναι η χώρα που απειλεί την Ελλάδα με κάζους μπέλι, με αιτία πολέμου σε περίπτωση που η Ελλάδα εφαρμόσει το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Άρα δεν μπορεί να πει κανείς ότι δεν υπάρχει αυτός ο κίνδυνος. Όμως αυτός ο κίνδυνος υπάρχει τώρα που είμαστε μέσα στο ΝΑΤΟ, το οποίο δεν αναγνωρίζει σύνορα στο Αιγαίο. Υπάρχει τώρα που το ΝΑΤΟ πατρονάρει την Τουρκία. Πώς την πατρονάρει την Τουρκία, το ΝΑΤΟ, η ΗΠΑ κτλ. Η Τουρκία, όπως είδατε, ανακοίνωσε ότι δεν θα εφαρμόσει τις κυρώσεις σε βάρος της Ρωσίας. Η Τουρκία προσπαθεί να παίξει ρόλο διάμεσα λαβητικό και πιθανό να το κάνει αυτό και με τις πλάτες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, που μπορεί να ανοιχτά να εκφράζουν δυσαρέσκεια και από πίσω να λένε συνέχιση από την πολιτική, γιατί θα χρειαστούμε και ενδιάμεσους. Εσένα, το Ισραήλ και δεν ξέρω ποιον άλλον. Έτσι. Άρα, το γεγονός ότι υπάρχει αυτός ο κίνδυνος δεν σημαίνει ότι θα έρθουν να μας φυλάξουν αυτοί που τόσα χρόνια έχουν κάνει πλάτες για να συνεχίζεται η κατοχή της Κύπρου, για να συνεχίζονται οι τουρκικές προκλήσεις στο Αιγαίο. Δηλαδή, θα περιμένουμε από τους λύκους να φυλάξουν τα πρόβατα, για να το πω λαϊκά. Έτσι. Με την έννοια αυτή, δεν είναι σωστή η εκτίμηση ότι και αυτό που λένε η αστική προπαγάνδα, ότι τι θα γίνει αν δεν πάμε στην Ουκρανία και δεν είμαστε εμείς ο πιο καλός ο μαθητής στις τάξεις του ΝΑΤΟ, τότε θα βάλουν την Τουρκία ή η Τουρκία θα μας επιτεθεί κτλ. Η Τουρκία, αν θέλει να μας επιτεθεί η τουρκική αστική τάξη, αν τη βολεύει και θέλει να ανοίξει τέτοιο μέτωπο, έτσι, και έχει τις δυνάμεις να το κάνει, δεν θα το κάνει, δεν θα λογαριάσει κάτι άλλο. Έτσι. Και αυτό δεν μπορεί να το σταματήσει το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως δεν το σταμάτησαν στην Ουκρανία, όπως δεν το σταμάτησαν νωρίτερα στη Γεωργία, όπως δεν το σταμάτησαν στη Μολδαβία. Έτσι. Είναι ζήτημα που έχει να κάνει με το συσχετισμό δύναμης ανάμεσα στα καπιταλιστικά κράτη, τους συμβιβασμούς που κάνουν κάθε φορά που είναι προσωρινοί, μπορεί να μην εκφράζουν, να μην είναι σε μόνιμη, να μην στηρίζονται σε μόνιμες βάσεις, να είναι σαθροί, όπως ήταν παραδείγματος χάρη αυτές τις συμφωνίες του Μίνσκ που υπογράφτηκαν πριν κάποια χρόνια στην Ουκρανία και που δεν εφαρμόστηκαν ποτέ. Έτσι. Λοιπόν, άρα
εδώ πρέπει να καταλάβουμε ότι για να φύγουν, να εκλείψει αυτός ο κίνδυνος και οι αιτίες που το προκαλούν, πρέπει να κινηθούμε στην αντίθετη κατεύθυνση από αυτή που μας λένε και μας συμβουλεύουν τα αστικά κόμματα. Στην κατεύθυνση της αποδέσμευσης της Ελλάδας από τους σχεδιασμούς που έχουν οι Αμερικάνοι, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ. Αυτοί οι σχεδιασμοί έχουν ανοίξει τους ασκούς του αιώλου για την αλλαγή συνόρων στην περιοχή μας. Στη Γιουγκοσλαβία, στη Συρία, με τη διάλυση της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Αυτοί διαλύουν κράτη και με το αίμα των λαών χαράζουν τα σύνορα. Οι υπεριαλιστές. Και ο λαός μπορεί να σωθεί μόνο με τη στήριξη των δικών του δυνάμεων, έτσι, και καθορίζοντας αυτό τις δικές του ανάγκες άμυνας. Τώρα τις καθορίζουν, έτσι, γιατί μιλάμε, τις καθορίζουν άλλη την άμυνά μας. Τα αεροπλάνα μας πάνε για τη Βαλτική ή πετάνε πάνω από τις χώρες των Βαλκανίων, υποτίθεται τα προστατεύουν από τη Ρωσία πετώντας πάνω από τα Βαλκάνια. Τα πλοία μας είτε είναι στη Μαύρη Θάλασσα είτε είναι στον Περσικό, έτσι, σε αποστολές του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα πυρομαχικά φεύγουν για την Ουκρανία. Έτσι. Τι να προστατεύσει εδώ πέρα, εδώ έχουν. Λοιπόν, τώρα σε ό,τι αφορά το ζήτημα τι θα κάνουμε πρακτικά εάν αρχίσουν οι βομβαρδισμοί της Ρωσίας στην Αλεξανδρούπολη. Και άλλους στόχους είναι... ελληνικούς, ναι. Τι άλλους στόχους. Το ζήτημα είναι να καταφέρουμε να μην φτάσουν σε αυτή την κατάσταση. Διότι καταλαβαίνετε ότι αν φτάσουμε σε μια τέτοια κατάσταση και έχουμε πλήγματα είτε ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία, είτε από την μεριά της Ρωσίας σε βάρος των χωρών του ΝΑΤΟ μεταξύ αυτών και της Ελλάδας, που από εδώ πετάνε οι βάσεις. Τότε μιλάμε για μια μεγάλη καταστροφή, γιατί λένε τώρα για τα χτυπήματα, ότι οι δυνάμεις αυτές είναι, πώς το λένε, είναι εξειδικευμένες, ότι χτυπάνε με χτυπήματα ακριβίας κτλ. Αυτά τώρα. Θα μιλάμε για μεγάλες καταστροφές σε ανθρώπινο δυναμικό, σε πόρους, σε υποδομές, έτσι. Θα μιλάμε για μια μεγάλη καταστροφή. Σε αυτή την κατεύθυνση θα έχει πρώτα απ' όλα, σε μια τέτοια περίπτωση θα αποκαλυφθούν οι ευθύνες που έχουν η αστική τάξη της Ελλάδας και τα κόμματα που εγγυούνται στο λαό ότι μέσα στο ΝΑΤΟ, υλοποιώντας τους σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα είμαστε σε ασφάλεια και ειρήνη. Έτσι. Και θα αποδειχτεί, ήδη αποδεικνύεται τώρα, ότι ζούμε σε μια ανασφάλεια. Έτσι, όταν σου λέει ο άλλος ότι κοίταξε να δεις, έχεις βάσεις, θα σε χτυπήσω. Έτσι. Πριν μερικά διάστημα συγχρονίζανε και τις βάσεις για να φέρουν πυρηνικά όπλα στην Ελλάδα. Έτσι. Και βλέπουμε τώρα ότι και από τις δύο πλευρές κινητοποιούνται αυτές οι δυνάμεις. Δεν μπορεί να πει κανείς που θα σταματήσει αυτή η εξέλιξη. Να θυμίσω ότι οι υπεριαλιστές, οι Αμερικάνοι υπεριαλιστές, έχουν χρησιμοποιήσει και πυρηνικά όπλα, χωρίς να υπάρχει στρατιωτική αναγκαιότητα, στη Χιροσίμα και στο Ναγκασάκι. Και το κάνανε για καθαρά πολιτικούς λόγους, για να δείξουν στη Σοβιετική Ένωση τότε ότι εμείς έχουμε τα πυρηνικά όπλα. Έτσι. Δεν υπήρχε κανένας λόγος άλλος. Η Ιαπωνία ήταν σε κατεύθυνση συνθηκολόγηση. Σε μερικό διάστημα θα έμπαινε και η Σοβιετική Ένωση στον πόλεμο σε βάρος της Ιαπωνίας. Έτσι. Δεν υπήρχε καμία σωτηρία για τη μιλιταριστική Ιαπωνία εκείνη την εποχή. Και όμως έριξαν τις βόμβες χωρίς να υπάρχει στρατιωτική αναγκαιότητα. Κανείς δεν μπορεί να... Δηλαδή θέλω να πω το κεφάλαιο είναι αδίστακτο. Έτσι, οι καπιταλιστές είναι αδίστακτοι στην προώθηση των σχεδιασμών. Και κανείς δεν ξέρει πώς θα λειτουργήσουν και το επόμενο διάστημα. Και αν θα μπορέσουν να βρουν έναν συμβιβασμό έστω προσωρινό για να σταματήσουν αυτές τις εξελίξεις. Άρα τι προκύπτει. Προκύπτει εδώ η ανάγκη για το λαό μας να συνειδητοποιήσει τον κίνδυνο και όχι να σταυρώσει τα χέρια, αλλά να αγωνιστεί, να βγάλει πολιτικά συμπεράσματα, να συγκρουστεί με τα κόμματα που τον σέρνουν στον υπεριαλιστικό πόλεμο και που στοχοποιούν την χώρα μας, την κάνουν, εκτός του ότι την κάνουν εφαλτήριο για νέους πολέμους σε βάρος άλλων λαών, την κάνουν και στόχο για αντίπεινα. Έτσι. Άρα είναι αυτό το καθήκον να βγάλουμε την Ελλάδα από αυτή την κατάσταση, είναι καθήκον και διεθνιστικό, για να μην σφαγιαστούν άλλοι λαοί,
αλλά και πατριωτικό για να σωθεί η χώρα μας από μια τέτοια εξέλιξη. Ναι. Σύντροφε Λυσέ, υπάρχουν μια σειρά ερωτήσεις που θα μπορεί κανείς να τις βάλει σε μια ομάδα και έχουν να κάνουν με τη στάση των αυτών που λέμε ηγετικών δυνάμεων υπεριαλιστικών, ξεκινώντας με την, μια ερώτηση σχετικά με τη στάση της κυβέρνησης Biden και μάλιστα μετά και από τις τελευταίες δηλώσεις του στις Ηνωμένες Πολιτείες. Από ό,τι φαίνεται, λέει ο φίλος μας που ρώτησε, πάλι πάνε στον μπαμπούλα Ρωσία για να κερδίσουν στρατιωτική ενίσχυση στο ΝΑΤΟ και οικονομικά με την πώληση όπλων. Επίσης, σε σχέση με τη Γερμανία, η υπεραλιστική Γερμανία ξαναζεσταίνει τις μηχανές της λεγόμενης Wehrmacht, δεν είναι λεγόμενη Wehrmacht, είναι αυτή που είναι, και ρωτάει ο φίλος μας αν θα γίνει και πάλι με αυτή την αφορμή στρατιωτική κυρίαρχη δύναμη σε ευρωπαϊκό έδαφος. Σίγουρα έχει να κάνει ερώτηση αυτή και με την απόφαση που πήρε η κυβέρνηση για αύξηση των αμυντικών επιθετικών δαπανών σε 100 δισεκατομμύρια ευρώ στο επόμενο διάστημα. Επίσης, έχουμε μία ερώτηση σχετικά με την Κίνα. Αν με αφορμή αυτές τις εξελίξεις η Κίνα θα προσπαθήσει να κινηθεί επιθετικά μόνο στο οικονομικό μέτωπο ή και στο στρατιωτικό, αν υπάρχει τέτοια εκτίμηση. Σε σχέση επίσης με τη Γερμανία, αν μπορεί να γίνει μια διευκρίνηση πάνω στη σύνταξη εμπορικών συμβολέων μεταξύ Γερμανίας και Ρωσίας, παρόλη τη στάση της σοσιαλδημοκρατίας για πολεμική συμπαράσταση στην Ουκρανία. Δηλαδή αυτό το επιμέρους ζήτημα της συνέχισης εμπορικών σχέσεων Γερμανίας-Ρωσίας παρά τις κυρώσεις. Και μια τελευταία ερώτηση που έχει να κάνει όντως με τις κυρώσεις είναι αν τις θεωρούμε και εμείς αναγκαίες για να οθηθεί η Ρωσία στον τερματισμό του πολέμου. Να ξεκινήσω από το τελευταίο. Καταρχήν, η ιστορία έχει δείξει, γιατί οι κυρώσεις έχουν εφαρμοστεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις, ότι δεν στρέφονται στην πραγματικότητα και δεν αλλάζουν την κατάσταση. Εκείνο που προξενούν είναι δυσχέρειες και δυσκολίες στον απλό λαό. Έτσι, που μπορεί και να μην έχει και καμία δυνατότητα να επιδράσει άμεσα στις πολιτικές αποφάσεις, στρατιωτικές αποφάσεις που παίρνει η ηγεσία. Άρα εμείς δεν στηρίζουμε τη λογική των κυρώσεων. Πολύ περισσότερο που η Ρωσία ήδη βιώνει κυρώσεις. Έχει δείξει ότι μπορεί να συνεργαστεί με άλλες δυνάμεις όπως είναι η Κίνα, η Ινδία, το Ιράν. Άλλωστε, οι περισσότερες χώρες του κόσμου σήμερα, άμα δείτε, άμα κάνετε μια χαρτογράφηση, θα δείτε ότι πέρα από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, την Ευρωπαϊκή Ένωση και έναν, δύο, τρεις στενούς συμμάχους τους, στον υπόλοιπο κόσμο που προσχώρησαν στη λογική των κυρώσεων, οι υπόλοιποι έχουν πάρει αποστάσεις και θα συνεχίσουν να συνεργάζονται με τη Ρωσία. Δεν είναι το ζήτημα των κυρώσεων αυτό που μπορεί να βάλει μια φραγή στις συγκρούσεις, στις υμπεριαλιστικές. Είναι άλλες, όπως είπα, είναι άλλες οι αιτίες και δεν μπορεί αυτό το πράγμα να σταματήσει με κυρώσεις. Θα ήταν από μέρους μας, να πούμε, μια αυταπάτη τέτοια να πιστεύουμε ότι με κυρώσεις μπορούν να λυθούν τα ζητήματα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα άλλα ζητήματα, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής σαφώς παραμένουν η ισχυρότερη δύναμη στον υπεριαλιστικό κόσμο, η ισχυρότερη καπιταλιστική δύναμη και σαν οικονομία και σαν στρατιωτική ισχύ. Ξοδεύουν άλλωστε για στρατιωτικές δαπάνες πολλαπλάσια ποσά από ό,τι ξοδεύουν όλοι οι υπόλοιποι. Έτσι. Ακόμα και η Κίνα που έχει βρεθεί σήμερα στη δεύτερη θέση σε στρατιωτικές δαπάνες ξοδεύει πολύ λιγότερα από ό,τι τουλάχιστον έτσι φαίνονται από τα στοιχεία. Έτσι. Η μεγάλη εικόνα και την οποία έχουμε περιγράψει και στις εκτιμήσεις του κόμματός μας, στις συνεδριακές αποφάσεις,
στα συνεδριακά ντοκουμέντα είναι ότι προετοιμάζεται μια μεγάλη σύγκρουση για την πρωτοκαθεδρία στο υπεριαλιστικό σύστημα ανάμεσα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και την Κίνα. Είναι φανερό λοιπόν ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής βαδίζοντας προς αυτή τη σύγκρουση είναι υποχρεωμένες να λύσουν μια σειρά ζητήματα. Και ένα από αυτά τα ζητήματα είναι η συσπήρωση του ΝΑΤΟ, είναι να το πω έτσι, ο συγχρονισμός της Δυτικής Ευρώπης με τις Ηνωμένες Πολιτείες και σαφώς η ανάδειξη της Κίνας και της Ρωσίας, μάλιστα και με το ιδεολογικό περίβλημα του αυταρχισμού έναντι των δυνάμεων της δημοκρατίας, τους βολεύει και για να συσπυρώσουν τις αστικές τάξεις του ευρωατλαντισμού, αλλά και για να περάσουν ένα, πώς λέμε, αφήγημα στους εργαζόμενους, στους λαούς των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, της Ευρώπης, για να τεκμηριώσουν την υπεριαλιστική σύγκρουση στην οποία θα σπρώξουν τους λαούς στο επόμενο διάστημα. Έτσι, σαφώς αξιοποιούν τα γεγονότα. Δεν ξέρουμε πολλές λεπτομέρειες με την έννοια ότι πάντα υπάρχει το ενδεχόμενο πολλά πράγματα να βλέπουμε και να είναι θέατρο και άλλα πράγματα να κρύβονται από κάτω. Μην ξεχνάμε ότι το προηγούμενο διάστημα υπήρχαν μυστικές διαπραγματεύσεις ανάμεσα σε ΗΠΑ και Ρωσία. Έτσι. Υπήρχαν μυστικές διαπραγματεύσεις ανάμεσα στους ηγέτες της Γερμανίας, της Γαλλίας με τον Πούτιν. Δεν ήμασταν εμείς εκεί δίπλα στα τραπέζια, εκείνο το μεγάλο το μακρινή τραπέζι. Δεν ξέρουμε τι υπόθηκε εκεί πέρα, εκεί, ή τι υπόθηκε ανάμεσα στους συμβούλους τους, γιατί αυτοί δεν πάνε και μόνοι τους σε αυτές τις βόλτες. Έτσι. Άρα, πάντα να κρατάμε και ένα μικρό καλάθι, πάντα με αυτά που βλέπουμε, η εικόνα, πάντα που μας δείχνουν, δεν είναι η πραγματική εικόνα. Έτσι, πάντα υπάρχουν περιθώρια συμβιβασμών που μπορούν να προκύψουν ανάμεσα στις υπεριαλιστικές δυνάμεις, έτσι, προσωρινών βέβαια συμβιβασμών. Η κατεύθυνση όμως είναι αυτή. Η κατεύθυνση είναι αυτή, είναι η στρατιωτικοποίηση, είναι η παραπέρα, η στρατιωτικοποίηση η οποία περνάει πια, δηλαδή είναι τα πυρηνικά όπλα, είναι η στρατιωτικοποίηση περιοχών που δεν υπήρχαν πριν δυνάμεις, όπως είναι η πόλη της γης, ο βόρειος και ο νότιος πόλος, έτσι. Είναι η στρατιωτικοποίηση του διαστήματος, με μια σειρά όπλα, λέιζερ, πώς το λένε, δορυφόρους που μπορούν να αξιοποιηθούν για τέτοιους για στρατιωτικούς σκοπούς. Έτσι. Και βέβαια ανάφερα την Κίνα που ραγδαία αναπτύσσει τη στρατιωτική της δύναμη, αλλά δεν είναι μόνο η Κίνα, σωστά ρωτάνε οι φίλοι και οι σύντροφοι είναι και η Γερμανία, και η Ιαπωνία, η οποία μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο επίσης ήταν στην ίδια γραμμή που ήταν η Γερμανία, πλέον έχει φύγει από αυτή την κατεύθυνση. Είναι η Αυστραλία, η οποία θα πάρει και πυρηνοκίνητα υποβρύχια, έτσι όπως είδαμε με τη συμφωνία με την AUKUS που προχώρησαν, με τη Βρετανία και τη ΣΥΠΑ. Είναι όλες αυτές οι δυνάμεις, οι ισχυρές δυνάμεις στον υπεριαλιστικό κόσμο, οι οποίες αυξάνουν την στρατιωτική τους ισχύ, η οποία βέβαια είναι για αυτούς αναγκαία, γιατί όπως λέμε και εμείς και έχουν πει πριν από εμάς άλλοι, ο πόλεμος είναι η συνέχιση της πολιτικής με βία μέσα. Και δεν είναι βέβαια τόσο εύκολο αυτό το πράγμα. Δηλαδή από τη μια μέρα στην άλλη η Γερμανία να φτάσει στο επίπεδο της Ρωσίας ή ακόμα και της Γαλλίας. Είναι χαρακτηριστικό, παραδείγματος χάρη, το γεγονός ότι σε ό,τι αφορά τα μαχητικά αεροπλάνα, ποντάρει στη συνεργασία με τη γαλλική αστική τάξη για την κατασκευή του καινούργιου μαχητικού αεροπλάνου, έτσι, που θα υποτίθεται θα αγοράσουν στην πορεία και οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Δεν φτάνει να έχεις μόνο τα οικονομικά μέσα, άμεσα για να αποκτήσεις και την ανάλογη στρατιωτική ισχύ, χρειάζεται να έχεις και την ανάλογη τεχνογνωσία, έτσι. Χρειάζεται να έχεις και μία ανάλογη, πώς να το πω, στρατιωτική υποδομή,
έτσι, την οποία βλέπουμε ότι η Ρωσία, παρά το γεγονός ότι είναι μονάχα το 2% του παγκόσμιου ΑΕΠ, κατάφερε, τη διατήρησε, έχει ένα οπλοστάσιο σημαντικό σήμερα εισάξιο με αυτόν τον Ηνωμένο Πολιτείο της Αμερικής, όχι μόνο γιατί το κληρονόμησε από τη Σοβιετική Ένωση, αλλά γιατί είχε και την τεχνογνωσία και τις δυνατότητες να το εξυγχρονίσει και να είναι αυτό που είναι σήμερα. Και βέβαια και μια σειρά άλλα οπλικά συστήματα τα οποία τα βλέπουμε, τα είδαμε και στη Συρία, τα βλέπουμε τώρα και στην Ουκρανία κλπ. Η τάση λοιπόν είναι αυτή της στρατιωτικοποίησης. Και οπωσδήποτε και η Κίνα ήδη αξιοποιεί στρατιωτικές δυνάμεις στην περιοχή. Όλο και συχνότερα έχει φτιάξει και αεροπλανοφόρα πλέον. Όλο και συχνότερα τη βλέπουμε να κινείται στρατιωτικά στην περιοχή της θάλασσας της Νότιας Κίνας, που οι Βιετναμέζοι τη λένε Ανατολική θάλασσα, σε βάρος των 5 χωρών εκεί, που αμφισβητώντας τα κυριαρχικά δικαιώματα των 5 χωρών της περιοχής μεταξύ αυτών και του Βιετνάμ. Και βέβαια υπάρχει και το, όλο αυτό το serial, πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα με την Ταϊβάν κλπ. Σε ό,τι αφορά τις οικονομικές σχέσεις ανάμεσα στις δυνάμεις, υπήρξε και ένα τέτοιο ερώτημα. Ναι, ναι, εμπορικές. Εμπορικές σχέσεις, οπωσδήποτε αυτές θα επηρεαστούν από την όξυνση των αντιθέσεων. Ήδη βλέπουμε, παραδείγματος χάρη, ότι η Ρωσία σχεδιάζει τα κοιτάσματα φυσικού αερίου που σήμερα δεν μπορεί να τα εξάγει προς την Κίνα, και αυτά πήγαιναν μονάχα προς τις χώρες της Ευρώπης, εξετάζει τη δυνατότητα και προωθεί ένα σχέδιο να ενώσει αυτά τα κοιτάσματα με τα κοιτάσματα που θα πηγαίνουν προς την Κίνα και ίσως πιο κάτω μετά προς την Ινδία. Εδώ θα αναζωοποιηθεί και το ενδιαφέρον της για το Αφγανιστάν, φαντάζομαι, το επόμενο διάστημα, να συνεχίσει αυτή η κατάσταση, προς το Πακιστάν κλπ. Νομίζω ανάλογα θα κινηθούν και οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Γερμανία. Ήδη οι Ηνωμένες Πολιτείες θέλουν να εξάγουν το φυσικό τους αέριο, το υλοποιημένο φυσικό τους αέριο στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και στη Γερμανία και μέσω της Ελλάδας γίνονται αυτά τα σχέδια στην Αλεξανδρούπολη. Έτσι. Αλλά πού θα φτάσει, σε πόσο χαμηλά θα φτάσει η πτώση των διμερών οικονομικών σχέσεων ανάμεσα στις χώρες της Δύσης, να το πω έτσι, και στη Ρωσία ακόμα είναι δύσκολο να το πούμε. Έτσι. Καταρχήν δεν ξέρουμε την έκταση που θα πάρει ο πόλεμος, ο υπεριαλιστικός αυτός πόλεμος, αν θα σταματήσει στην Ουκρανία, που δεν είναι και σίγουρο ότι θα σταματήσει στην Ουκρανία, παραδείγματος χάρη, όπως βλέπετε τα ρωσικά στρατεύματα πάνε καρφί από τον νότο προς την Μολδαβία. Και πάρα πολύ πιθανόν ένα κομμάτι που θα ενσωματωθεί σε όλα αυτά τα σχέδια να είναι και η υπερνηστερία που έχει αποσχιστεί από τη Μολδαβία. Έτσι. Και βέβαια δεν βλέπουμε ότι το ΝΑΤΟ συγκεντρώνει δυνάμεις πολλές στην περιοχή, έχει μια γενική κινητοποίηση, έτσι, που δεν ξέρει κανείς πώς θα φτάσουν τα πράγματα, πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Είναι λοιπόν δύσκολο να πει κανείς για πού θα σταματήσει αυτή η πτώση που θα υπάρξει στις σχέσεις ανάμεσα, σε εμπορικές σχέσεις ανάμεσα στις χώρες. Οπωσδήποτε το μάρμαρο θα το πληρώσουν οι εργαζόμενοι, οι αγρότες στην Ελλάδα, που δεν θα μπορούν να εξάγουν προϊόντα, ήδη τώρα έχουν πληγεί από τις προηγούμενες κυρώσεις. Ο τομέας του τουρισμού, που επίσης έτσι, δεν θα πρέπει να περιμένουμε και του χρόνου τουρίστες από την Ρωσία, στην περίπτωση βέβαια που δεν διευρυνθεί ο πόλεμος. Γιατί τουρισμό μπορούμε να μιλήσουμε αν έχουμε μια διεύρυνση του πολέμου. Έτσι. Και ένα σενάριο χρήσης και όπλων μαζικής καταστροφής κλπ. Ο Λαυρόφ σήμερα είπε ότι ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος θα γίνει με πυρηνικά, αλλά ο τέταρτος σίγουρα θα γίνει με τόξα και με βέλη, αν ο τρίτος έτσι γίνει με πυρηνικά. Ναι, απάντησες ήδη σε 2 ερωτήματα που ήδη έχουν μπει, οπότε τα βάζουμε στην άκρη, γιατί ήδη απαντήθηκαν. Από τη μια μεριά έχουμε τα λεγόμενα συμβατικά στρατηγικά όπλα που έχουν μπει σε πλήρη εφαρμογή στον πόλεμο, αλλά για να
αναφερθούμε σε μια ερώτηση ενός φίλου μας, γιατί πώς εκτιμάμε το ότι καλούν εθελοντές να πολεμήσουν, ειδικά στις πόλεις, και δεν χρησιμοποιούν τους έτοιμους στρατούς, τους επαγγελματικούς στρατούς, αν αυτό σημαίνει μια επιμήκυνση της διένεξης με το λεγόμενο Αντάρκτικο πόλεον. Και αν έχουμε την εκτίμηση ότι η εξέλιξη αυτή στην Ουκρανία θα φέρει πιο κοντά αυτό που λένε την ενότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό που προπαγανδίζουν το τελευταίο διάστημα, ότι η Ουκρανία τους έφερε πολύ κοντά, τους έκανε να βάλουν στο πλάι τις όποιες διενέξεις είχαν μέχρι τώρα και αντιθέσεις. Αν αυτό βοηθάει δηλαδή στην δημιουργία ενός του μετόπου του Ευρωατλαντισμού σε μέγεθος και βάθος που δεν είχαμε μέχρι τώρα. Ναι. Σε ό,τι αφορά το πρώτο ερώτημα, είναι φανερό ότι ο Ουκρανικός στρατός δεν έχει την ισχύ που έχει, τη στρατιωτική ισχύ που έχει η Ρωσία. Βεβαίως, χωρίς να είμαι στρατιωτικός, καταλαβαίνω ότι εκείνο το οποίο εκτιμούν και πιστεύουν οι Ουκρανοί, αυτή η αστική τάξη της Ουκρανίας, τα πολιτικά κόμματα, ο Ζελένσκι, να το πω έτσι, πιστεύει ότι μπορεί να αξιοποιηθεί και να πονέσει τον Πούτιν, την Ρωσία, είναι το ζήτημα των θυμάτων που μπορεί να έχει η Ρωσία. Των θυμάτων που μπορεί να έχει τώρα, κατά την εξέλιξη αυτής της μάχης, και των θυμάτων που μπορεί να έχει σε μια περίπτωση που αυτός ο πόλεμος πάρει χαρακτηριστικά διάρκειας και αντάρτο πόλεμο. Σήμερα οι ρωσικές δυνάμεις ανακοίνωσαν, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε το θάνατο 498 Ρώσων στρατιωτικών. Τον τραυματισμό, μια στιγμή θα σας πω, τον τραυματισμό 2.800, όχι, αυτό είναι για τους Ουκρανούς, 1.597. 400, λοιπόν, τα ξαναπαίνω από την αρχή, 498 σκοτωμένοι, 1.597 τραυματίες, έχουν οι απώλειες των ρωσικών δυνάμεων, και η Ρωσία δίνει για την άλλη πλευρά ότι είναι 2.870 οι νεκροί Ουκρανοί και 3.700 οι τραυματίες. Καταλαβαίνετε τώρα ότι, εντάξει, αντιφασισμός, ξέρω εγώ, αποναζιστικοποίηση κτλ. Αλλά όταν σου φέρουν το παιδί σου νεκρό, καταλαβαίνεις ότι θα αρχίσει να την ψάχνεις βαθύτερα τη δουλειά. Έτσι. Ή όταν το παιδί σου βρίσκεται εκεί πέρα, θα αρχίσει να την ψάχνεις καλύτερα τη δουλειά. Έτσι. Και νομίζω ότι η διάθεση, η προσπάθεια να δοθούν όπλα σε ευρύτερες δυνάμεις, στο λαό, σε όποιον θέλει στην Ουκρανία, έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν έχουν αξιόμαχες δυνάμεις οι Ουκρανοί, κάτι που ικανές να αντισταθούν και να νικήσουν τους Ρώσους, γιατί μια αντίσταση προβάλλουν οπωσδήποτε, αλλά βλέποντας τους χάρτες των στρατιωτικών επιχειρήσεων, βρίσκονται σε δεινή θέση σήμερα. Άρα εκείνο που πιστεύω ότι θέλουν να κάνουν είναι να υπάρχουν πολλά θύματα. Και δυστυχώς και θύματα και από τη μεριά του Ουκρανικού λαού. Γιατί βλέπουμε ότι έχουν τοποθετήσει βαρέα όπλα μέσα σε κατοικημένες περιοχές, σε πόλεις, τις οποίες μέχρι στιγμής ο Ρώσικος στρατός τις έχει κυκλώσει και δεν μπαίνει μέσα, διότι αν μπει μέσα, όπως κάνει στο Χάρκοβο αυτή τη στιγμή, τότε υπάρχει ο κίνδυνος να υπάρχουν πάρα πολλοί νεκροί μεταξύ του άμαχου πληθυσμού, αλλά και απώλειες από τη μεριά των δύο εμπλεκόμενων δυνάμεων, έτσι. Άρα νομίζω ότι έχει να κάνει με αυτό. Τώρα, κοιτάξτε τώρα, δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Δηλαδή, αν οι ρωσικές δυνάμεις μετά την κατάληψη της Ανατολικής Ουκρανίας και της Νότιας Ουκρανίας, στερώντας δηλαδή όλη την παράκτεια περιοχή που έχει η Ουκρανία σήμερα, τόσο στην Αζωφική και στην Μαύρη Θάλασσα,
αν θα σταματήσουν εκεί, έτσι, θα καταλάβουν το Κίεβο, ξέρω την Ανατολική Ουκρανία και θα σταματήσουν εκεί και δεν θα επεκταθούν στις δυτικές περιοχές, στις άλλες δυτικές περιοχές της Ουκρανίας. Ή αν θα επιδιώξουν να καταλάβουν και αυτές. Δεν ξέρουμε επίσης εάν η αστική τάξη της Ουκρανίας θα κάτσει στο τραπέζι των συνομιλιών και θα αποδεχτεί τους όρους του ηττημένου που τις θέτουν οι Ρώσοι, που λένε ότι πρέπει να αναγνωρίσει ότι η Κρυμαία έχει προσαρτηθεί στη Ρωσική Ομοσπονδία, πρέπει να δώσει καθεστώς αυτονομία σε μια σειρά περιοχές της Ουκρανίας και διευρυμένης αυτονομίας, όχι απλώς έτσι κάποιες αυτονομίες. Και νομίζω στην πορεία θα προκύψει και το ζήτημα ότι με εσάς δεν μιλάμε, παραιτηθείτε να αναλάβουν κάποιοι άλλοι γιατί εσείς είσαστε αφαιρέγγοι. Αλλά νομίζω ότι αυτό που έχει μοιράσει όπλα έχει να κάνει με τα θύματα. Τώρα, για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Συγχωρείς, σύντροφε Ελισέ, ναι, γιατί υπήρξε μία παρανόηση σε σχέση με αυτή την ερώτηση με τους εθελοντές. Ναι. Ο φίλος μας εννοεί κυρίως εθελοντές από άλλες χώρες, από Βρετανία, Δανία, όπως έχει ακουστεί, ότι συγκροτούν σώματα εθελοντών για να πολεμήσουν τους Ρώσους στο έδαφος της Ουκρανίας. Ας αυτό αν έχουμε κάποιο σχόλιο. Αυτό δεν είναι καινούριο. Αυτό έχει γίνει και το 2014, να θυμίσω. Ότι από τη μεριά που ήταν οι ναζιστικές ομάδες, του Αζόφ, του Αϊντάρ κτλ., είχαν έρθει μια σειρά άτομα ναζιστικής προέλευσης, φασιστικής προέλευσης από διάφορες χώρες, για να τους στηρίξουν. Όπως και από την άλλη μεριά είχαν έρθει μια σειρά εθνικιστές, τσέτνικ από τη Σερβία, κοζάκι από τη Ρωσία, εθνικιστικές δυνάμεις και κάποιοι αντιυπεριαλιστές, να τους πω, που θεωρούσαν τον εαυτό τους αντιυπεριαλιστή και ότι ήταν ένας δίκαιος αντιυπεριαλιστικός πόλεμος εκείνος και πήγανε εκεί. Έτσι, η αξιοποίηση και ξένων δυνάμεων σε μια τέτοια σύγκρουση είναι ήδη γεγονός. Δεν είναι κάτι απλώς τώρα γίνεται και πατροναρισμένα. Έτσι. Δηλαδή, μέχρι προηγούμενα αυτοί πιθανόν και να διώκονταν σε κάποιες χώρες για τη συμμετοχή τους σε επιχειρήσεις στρατιωτικές σε μια άλλη χώρα. Αλλά τώρα πλέον, όταν γίνεται και επίσημα και παρουσιάζεται και σαν βοήθεια προς το λαό της Ουκρανίας, έτσι αυτοί δεν θα έχουν τίποτα διώξει σε βάρος τους κτλ. Αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι θα καταφέρουν να φτάσουν. Είναι τέτοια η ταχύτητα με την οποία κινείται ο ρωσικός στρατός, παρά το γεγονός ότι μας λένε ότι καθυστερεί κτλ. Είναι τέτοια η μεθόδευση που ακολουθεί, που δεν ξέρω αν θα μπορέσουν να σχηματιστούν τέτοια σώματα και να φτάσουν εκεί στην περιοχή, εκτός βέβαια αν είναι για έτοιμοι επαγγελματίες που θα πάνε με την πατέντα του εθελοντή, έτσι, που είναι άλλη υπόθεση. Και τώρα, παραδείγματος χάρη, βλέπετε ότι και η Ρωσία δεν έχει στείλει στρατιωτικές δυνάμεις στη Λιβύη, αλλά όμως πολεμάει εκεί πέρα με έναν ιδιωτικό στρατό του Βάγνερ. Έτσι. Θέλω να πω ότι οι διάφορες υπεριαλιστικές δυνάμεις μπορούν να βρουν τρόπους, άμα θέλουν να στείλουν στρατεύματα, θα είναι στρατοί ιδιωτικοί, θα είναι εθελοντές, θα το βρουν τον τρόπο να το κάνουν. Έτσι. Λοιπόν, αλλά δεν είναι καινούργιο φαινόμενο αυτό η εμπλοκή τέτοιων. Ναι. Τώρα, για την Ευρωπαϊκή Ένωση, πράγματι οι εξελίξεις αυτές θα αξιοποιηθούν από εκείνες τις δυνάμεις που θέλουν να εμβαθύνουν την καπιταλιστική ενοποίηση των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στα ζητήματα του Ευρωστρατού. Ήδη υπάρχουν μια σειρά διαδικασίες που προωθούνται τα τελευταία χρόνια, αλλά όμως πρέπει να πάρουμε την ίδια ώρα υπόψη μας ότι οι αντιθέσεις ανάμεσα στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν μπορούν να σβήσουν. Έτσι. Υπάρχουν αντιθέσεις που είναι υπαρκτές, πατάνε σε οικονομική βάση αυτές οι αντιθέσεις, σε διαφορετικά συμφέροντα που έχουν οι αστικές τάξεις. Μπορεί τώρα να υπάρχει μια κίνηση τέτοια που να δείχνει ένα συγκερασμό των αντιθέσεων, αλλά μόλις πάψει αυτός ο παράγοντας, υπάρξει δηλαδή μια προσωρινή ανάπαυλα, μια συμφωνία, αν δεν πάμε σε ένα πυρηνικό ολοκαύτωμα, έτσι πάντα υπάρχει αυτός, αυτή η αισιόδοξη πλευρά, λοιπόν, πάλι αυτές οι αντιθέσεις θα ξαναξεπηδήσουν ανάμεσα στις χώρες που θέλουν πιο σφιχτή, πιο δημοσιονομικά μέτρα, στις χώρες που θέλουν πιο επεκτατική πολιτική, έτσι.
στο πώς θα μοιραστούν τα κονδύλια που μαζεύονται από τη φορολογία των Ευρωπαίων πολιτών, ποια μονοπόλια θα τα πάρουν, που θα καταλήξουν, έτσι. Και βέβαια, από αυτή την άποψη, δεν μπορεί κάποιος να πει ότι σώνει και καλά, αυτά τα σενάρια θα οδηγήσουν σε μια ευάθυση της Ευρωπαϊκής, τέτοια που να σβήσει τις αντιθέσεις που υπάρχουν ανάμεσα στις καπιταλιστικές οικονομίες, στα αστικά κράτη που συγκροτούν την ένωση αυτή, την λυκοσυμμαχία αυτή. Μάλιστα. Έτσι, βλέποντας το ρολόι και υπολογίζοντας περίπου ότι έχουμε γύρω στη μισή ώρα στη διάθεσή μας, θα ήθελα να περάσω σε μία ενότητα ερωτήσεων που έχει να κάνει με την αλληλεγγύη απέναντι στον ουκρανικό λαό και πώς εκτιμάει το κόμμα μας, πώς πρέπει να οργανωθεί αυτή. Και εννοούν οι φίλοι μας με ερωτήσεις τους την πρακτική αλληλεγγύη, και είναι και φίλοι μας εδώ από την Γερμανία, όπου ήδη έχουν φτάσει οι πρώτες χιλιάδες πρόσφυγες από τα ουκρανικά εδάφη, από την Ουκρανία, και γίνονται μάλιστα ήδη και αντικείμενο και πολιτικής εκμετάλλευσης από τα αστικά κόμματα. Αυτό είναι ένα ζήτημα που θα πρέπει να το δούμε ξεχωριστά ίσως. Αλλά γενικά, ποια είναι η στάση του κόμματος στην Ελλάδα και στο εξωτερικό σε σχέση με την οργάνωση της αλληλεγγύης στον ουκρανικό λαό και στην ίδια τη χώρα, την Ουκρανία, αλλά και σε αυτούς που αναγκάζονται να φύγουν από την πατρίδα τους λόγω του πολέμου. Καταρχήν, σε αυτούς που έρχονται στις χώρες, στις ευρωπαϊκές, δεν μπορεί η δικιά μας η θέση να είναι διαφορετική από αυτή τη θέση που έχουμε και για τους πρόσφυγες, τους ξεριζωμένους που έρχονται από τη Συρία, που έρχονται από τη Λιβύη, που έρχονται από το Αφγανιστάν, έτσι. Υπερασπιζόμαστε αυτούς τους ανθρώπους που είναι θύματα των υπεριαλιστικών πολέμων. Προσπαθούμε να απαλύνουμε όσο γίνεται τις συνθήκες τις οποίες θα καλεστούν να ζήσουν, που θα είναι δύσκολες συνθήκες. Και βέβαια κάνουμε πάντοτε και μια δουλειά διαφωτιστική με αυτόν τον κόσμο για να συνειδητοποιήσουν τις βαθύτερες αιτίες που τους οδήγησαν στον ξεριζωμό από τα σπίτια τους, που είναι και αυτή μια δύσκολη και σύνθετη διαδικασία, γιατί ο άλλος μπορεί να, με τον πόνο που κουβαλάει και με το μίσος που μπορεί να έχει μέσα του, μπορεί να οδηγείται σε λαθεμένες αντιλήψεις. Πρακτικά, η πρακτική βοήθεια τώρα προς τον ουκρανικό λαό είναι να το οργανώσεις πρακτικά σε αυτούς που είναι εκεί στην Ουκρανία, την ώρα που διεξάγονται πολεμικές επιχειρήσεις, είναι κάτι το πολύ δύσκολο έως αδύνατο. Με την έννοια πια ότι ο ουκρανικός λαός δεν είναι μόνο εκεί που ελέγχει πλέον η ουκρανική κυβέρνηση, έτσι τα εδάφη, ο ουκρανικός λαός είναι και εκεί που ελέγχει και η ρωσική κυβέρνηση. Έτσι. Και εκεί υπάρχουν άνθρωποι που θα αντιμετωπίσουν δυσκολίες με τρόφιμα, που θα αντιμετωπίσουν δυσκολίες με τη θέρμανση, θα χρειαστούν ρουχισμό, έτσι δεν ξέρουμε. Μέχρι στιγμής η εικόνα που έρχεται είναι ότι οι πυρηνικοί σταθμοί, οι σταθμοί υδροελεκτρικοί κτλ. Δεν έχουν χτυπηθεί, άρα δεν έχει διακοπεί η παροχή ενέργειας, έτσι. Δεν έχει διακοπεί η θέρμανση. Κάτι που, ας πούμε, που δεν ίσχυε με τη Συρία, όπου στη Συρία, στις μάχες εκεί που έγιναν, καταστράφηκαν υποδομές, καταστράφηκαν αποχετεύσεις, καταστράφηκαν η ίδρυυση, έτσι και ο κόσμος αναγκαζόταν να φύγει μαζικά. Από ότι δεν μπορείς να ζήσεις σε μια πόλη που δεν έχει ίδρυυση, δεν έχει νερό, δεν έχει ρεύμα κτλ. Έτσι. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε τέτοια εικόνα από την Ουκρανία, δηλαδή. Όμως γίνονται μάχες, έτσι. Ακόμα δεν είναι σαφή τα όρια των συνόρων, αφού διεξάγονται ακόμα μάχες. Έτσι. Ένα κομμάτι, εκατομμύρια άνθρωποι σήμερα στην Ουκρανία, ο ουκρανικός λαός είναι και αυτός, ζει σήμερα από την πλευρά που ελέγχουν οι Ρώσοι. Για να μην μιλήσω για την περιοχή του Ντομπάς. Έτσι. Και εκεί είναι ο ουκρανικός λαός. Έτσι. Άσχετα που είχαν ανακηρύξει την ανεξαρτησία τους. Πώς θα οργανώσεις, πες πώς μαζεύεις τρόφιμα, πες πώς μαζεύεις ρουχισμό. Έτσι. Θα πρέπει να κάνεις επαφή και με την κυβέρνηση της Ουκρανίας και με την κυβέρνηση της Ρωσίας, που μιας και έχει και στρατεύματα, έχει την ευθύνη με βάση μια σειρά συνθήκες για τον πληθυσμό στις δυνάμεις που είναι ο στρατός πλέον κατοχής εκεί, που έχει
άσχετα που η Ρωσία λέει ότι δεν θέλει να κάνει κατοχή, έτσι. Από τη στιγμή που έχουμε μια εισβολή στρατιωτική, τα εδάφη που ελέγχει έχει και την ευθύνη για τον πληθυσμό που βρίσκεται εκεί πέρα. Έτσι. Σε εμπόλεμες συνθήκες είναι κάτι πολύ δύσκολο. Βλέπετε σήμερα τη δυσκολία που υπάρχει από τις κυβερνήσεις, από την ελληνική κυβέρνηση, να βγάλει από τη Μαριούπολη τους Έλληνες, ένα κομβόι Ελλήνων με δημοσιογράφους και τον Μπρόξενο και κάποιους ομογενείς εκεί πέρα, να τους βγάλει σόους από αυτή την από αυτό το τηγάνι, ας πούμε, που υπάρχει εκεί πέρα. Έτσι. Γιατί από τη μια δεν θέλουν να τους αφήσουν οι Ουκρανοί και ειδικά αυτοί οι εθνικιστές, οι διάφορες εθνικιστικές ομάδες, ναζιστικές κλπ, που τους θέλουν τους αμάχους ως προκάλημα για να μην δέχονται τα πείρα των Ρώσων, και απ' την άλλη υπάρχει και το ενδεχόμενο και απ' την άλλη μεριά, για διάφορους λόγους, που αν τους χρησιμοποιούν οι άλλοι για προκάλημα για τις επιχειρήσεις τους, να τους τυπήσουν. Έτσι. Και το υποτίθεται λύνεται αυτό σε συντονισμό των τριών κυβερνήσεων, Ελλάδας, Ρωσίας και Ουκρανίας, και ακόμα δεν ξέρω, δεν είδα τις τελευταίες ειδήσεις, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει ασφάλεια για αυτούς τους ανθρώπους που αποχωρούν από τη Μαριούπολη. Έτσι. Όταν λοιπόν συνεχίζονται οι μάχες, είναι δύσκολο να πεις ότι πραγματικά θα δώσεις ανθρωπιστική βοήθεια. Όμως, πρέπει εδώ να πω ότι το ζήτημα αυτό της ανθρωπιστικής βοήθειας, της αλληλεγγύης, αξιοποιείται από αστικές δυνάμεις. Στη χώρα μας τουλάχιστον, δεν φαντάζομαι και στη Γερμανία, για να δημιουργήσουν ένα αίσθημα, να το πω, συμπάθειας προς την Ουκρανία, προς την κυβέρνηση της Ουκρανίας, και να δικαιολογήσουν την επέμβαση του ΝΑΤΟ, των Αμερικάνων, στην περιοχή, στο πλευρό αυτής της αντιδραστικής κυβέρνησης. Και δεν πρέπει, δηλαδή αξιοποιείται και η πλευρά η ανθρωπιστική, έτσι, αλλά πίσω από εκεί άλλες σκέψεις υπάρχουν. Έτσι. Και δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό το πράγμα. Και αντικειμενικά τώρα, ας ρωτήσουμε αυτούς που μαζεύουν βοήθεια. Τι θα την κάνουν αυτή τη βοήθεια? Πώς θα μοιραστεί σε όλο τον Ουκρανικό λαό και όχι μόνο σε αυτά τα τμήματα που ελέγχει η Ουκρανική κυβέρνηση? Έχουν απάντηση σε αυτό το ερώτημα? Όχι, γιατί η μόνη τους σκέψη είναι, έτσι, να το δώσουν στην κυβέρνηση, γιατί δεν μπορούν να πάνε και ήδη να τη μοιράσουν στο λαό, έτσι. Ή θα την πάνε στους πρόσφυγες που έχουν μαζευτεί στην Πολωνία, στη Ρουμανία κλπ. Αλλά πρόσφυγες υπάρχουν και στη Ρωσία, υπάρχουν και στο Ροστόφ και τους πηγαίνουν και παραμέσα τώρα. Έτσι. Γιατί δεν μπορούν να τους απορροφήσουν όλους εκεί πέρα? Άρα, αν είμαστε δίκαιοι και πρέπει να οργανώσουμε πραγματικά αλληλεγγύη προς τον Ουκρανικό λαό, θα πρέπει να πάρουμε υπόψη μας ότι ο Ουκρανικός λαός βρίσκεται σήμερα κάτω από διαφορετικά καθεστώτα. Και τέλος πάντων, όσο διεξάγεται η στρατιωτική επιχείρηση, είναι δύσκολο πρακτικά να λύσεις αυτό το ζήτημα. Όταν μιλάμε για αλληλεγγύη, είναι γεγονός ότι εμείς εννοούμε και την ταξική αλληλεγγύη. Στη Γερμανία είναι αυτό που διαπίστωσες και εσύ, συντροφή Λισέ, αξιοποιείται κατά κόρον αυτή η αλληλεγγύη στο να στηριχθεί η κυβέρνηση του Προέδρου, του Ζελένσκι. Η Ουκρανική σημαία είναι σε κάθε κυβερνητικό κτίριο της Γερμανίας, δίπλα στη Γερμανική πλέον. Δηλαδή το «Ζήτω και δόξα στην Ουκρανία» είναι το σύνθημα που διατρέχει όλες αυτές τις περισσότερες τουλάχιστον δράσεις αλληλεγγύης. Τώρα, σχετικά με τα επιχειρήματα που αντιμετωπίζουν οι θέσεις του κόμματός μας, οι εκτιμήσεις του κόμματός μας για αυτόν τον πόλεμο στην Ελλάδα, αλλά και συζητήσεις που έχουν φίλοι μας, σύντροφοι εδώ στη Γερμανία, αλλά και σε άλλες χώρες του εξωτερικού, είναι μια σειρά ερωτήσεις που έχουν να κάνουν με αυτό. Χαρακτηριστικά αναφέρει κάποιος φίλος μας ότι η παραμικρή κουβέντα για υπεραλιστική περικύκλωση της Ρωσίας, ευθύνες ΝΑΤΟ, ανάγκη απεμπλοκής από τον υπεραλιστικό πόλεμο, είναι κόκκινο πανί, αν και ακόμα έχει προηγηθεί ανάλυση των αιτιών της κατάστασης, ότι δηλαδή το αίτημα για απεμπλοκή της χώρας μας και καταδίκη της συμμετοχής θεωρείται εύκολα ότι παίρνουμε το μέρος του Πούτιν και είμαστε δηλαδή με την πλευρά των Ρώσων.
Πώς μπορούμε να αποφύγουμε να οδηγηθεί η συζήτηση σε τέτοια μονοπάτια, ρωτάει ένας φίλος, ένας σύντροφος, όπως επίσης και σε σχέση με την επιχειρηματολογία των αστικών κυβερνήσεων. Έχουμε ένα ερώτημα από την Αγγλία, ότι εκεί μιλάνε για, για το ρόλο του ΝΑΤΟ, ο οποίος είναι αναντικατάστατος αυτή τη στιγμή, γιατί σε διαφορετική περίπτωση θα διαμελιζόταν ο λαός της και το κράτος της Ουκρανίας. Τι μπορούμε να πούμε πάνω σε αυτά τα ζητήματα? Θα αρχίσει κοινώντας από το δεύτερο. Ήδη η ύπαρξη του ΝΑΤΟ δεν απέτρεψε τον διαμελισμό της Ουκρανίας. Ήδη ένα κομμάτι της Ουκρανίας έχει φύγει, έχει ενσωματωθεί στη Ρωσία, είναι η Κρυμαία. Ένα άλλο κομμάτι έχει εδώ και 8 χρόνια κηρύξει την ανεξαρτησία του, είναι η μισή περιοχή του Ντομπάς. Τώρα, μετά τη ρωσική επέμβαση, είναι σίγουρο ότι θα πάει σε ολόκληρη την περιοχή του Ντομπάς, στα όρια που έχει ανακηρυχτεί δηλαδή, που έχουν ανακηρυχτεί αυτές οι λεγόμενες δημοκρατίες. Και δεν ξέρουμε βέβαια και ποια θα είναι η κατάληξη, αν αυτά τα εδάφη που καταλαμβάνει σήμερα ο ρωσικός στρατός θα ενσωματωθούν στην πορεία, όπως έγινε με την Κρυμαία, ή αν θα επιδιωχτεί να φτιαχτεί η Νεορωσία, όπως είναι ένα σχέδιο, έτσι να ακηρυχθεί ότι αυτές οι περιοχές είναι Νεορωσία, λοιπόν, και άρα να πούνε με ένα καθεστώς ξεχωριστού κράτους στις καπιταλιστικές ενώσεις που φτιάχνει η Ρωσία και στις οποίες αναφέρθηκα εισαγωγικά, ή αν ο σκοπός είναι να διατηρηθεί μια Ουκρανία, το βάζω σε παρένθεση, διζωνική δικοινοτική, έτσι, σαν αυτό που θέλουν να φτιάξουν στην Κύπρο, στην Κύπρο, έτσι, και που θα έχει έναν έλεγχο, ένα σημαντικό έλεγχο πολιτικό και στρατιωτικό η Ρωσία στην περιοχή και οικονομικό. Λοιπόν, αυτά είναι όλα που θα τα αντιμετωπίσουμε στην πορεία. Άρα δεν ισχύει αυτό ότι ο ρόλος του ΝΑΤΟ απέτρεψε αυτό το πράγμα. Έτσι. Ίσα-ίσα ο ρόλος του ΝΑΤΟ και η προσέγγιση και η δράση του ΝΑΤΟ στην περιοχή όλη αυτή, όπως είπα και εισαγωγικά, που την είχαν μαρκάρει ως Γουάμ, Γεωργία, Ουκρανία, Αζερβαϊτζάν και Μολδαβία, οδήγησε στο διαμελισμό των περισσότερων από αυτά τα κράτη. Σε ό,τι αφορά το άλλο ερώτημα, βεβαίως εμείς αναδεικνύουμε την υπεριαλιστική περικύκλωση της Ρωσίας. Ωστόσο, η υπεριαλιστική περικύκλωση της Ρωσίας δεν δίνει, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να αξιοποιηθεί ως ελαφρυντικό για την εισβολή, τη στρατιωτική εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, την οποία και έχουμε καταδικάσει ως κόμμα. Ξέρετε, παλιά στην Ελλάδα, αν κάποιος έλεγε ότι κάποια στιγμή το ΚΚΕ θα κάνει διαδήλωση έξω από τη Ρώσικη Πρεσβεία, θα λέγανε είναι τρελός διαδέσιμο αυτός. Και όμως έγινε αυτό το πράγμα. Την περασμένη εβδομάδα είχαμε πορεία από τη Ρώσικη Πρεσβεία στην Αμερικάνικη Πρεσβεία. Έτσι. Και γιατί ήταν εκεί πέρα? Διότι είναι οι δύο δυνάμεις που είναι, να το πω, ηγετικές σε αυτή τη σύγκρουση που διεξάγεται στις πλάτες του λαού της Ουκρανίας, και καταδικάσαμε τον υπεριαλιστικό πόλεμο και την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και βέβαια τους σχεδιασμούς της επέκτασης του ΝΑΤΟ κλπ. Εμείς, για να μπορέσουμε να πείσουμε έναν κόσμο και να τον απεγκλωβίσουμε από την υπεριαλιστική προπαγάνδα, είτε αυτή η προπαγάνδα είναι από τη μεριά του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης των Αστικών Τάξεων, που είναι και κυρίαρχη στις χώρες που ζούμε, στην Ελλάδα, ας πούμε, αν δει κανείς το Sky και άλλους σταθμούς, την ΕΡΤ και τα λοιπά, είναι πραγματικά όλη η προπαγάνδα αυτή που τονίζει την ανάγκη να συστρατευτούμε με το ΝΑΤΟ στον πόλεμο στην Ουκρανία, έτσι. Φαντάζομαι και στις άλλες χώρες, ακόμα ίσως μεγαλύτερο βαθμό, γίνεται η σχετική αυτή προπαγάνδα. Όμως και υπάρχει στις γραμμές, να το πω έτσι, στις παρυφές του κομμουνιστικού κινήματος και εκείνος ο κόσμος που επηρεάζεται από τα αντιφασιστικά, να το πω έτσι, προσχήματα που αξιοποιεί η ρωσική ηγεσία για να προωθήσει τους σχεδιασμούς του στην Ουκρανία. Άρα εδώ πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι και να προσπαθούμε να απεγκλωβίσουμε τον κόσμο και από τις δύο περιπτώσεις αυτές και να τονίζουμε
ποιο πράγμα, την ουσία, το γιατί γίνεται αυτός ο πόλεμος. Ποιες είναι οι βαθύτερες αιτίες. Έτσι. Δεν είναι αυτά που επικαλείται η μια ή η άλλη πλευρά. Ούτε θα βρούμε το δίκαιο ψάχνοντας και σκάβοντας και ξαναδιαβάζοντας το διεθνές δίκαιο, το οποίο έχει γίνει φιλοκευτερό και το οποίο επικαλείται ο κάθε πικραμένος για να δικαιολογήσει και ο Ερντογάν για να πει στη Συρία το διεθνές δίκαιο επικαλείται. Έτσι, γιατί και για την αποστρατηγοποίηση των ελληνικών νησιών το διεθνές δίκαιο αποκαλείται. Και για την εισβολή στην Κύπρο το διεθνές δίκαιο έχει επικαλεστεί. Έτσι. Άρα δεν μπορούμε να βρούμε να βγάλουμε τους ανθρώπους από τη λογική να ψάχνουν να βρουν τη λύση μέσα από τα προσχήματα που αξιοποιούν οι υπηρεστές. Να τους δείξουμε τη διαπάλη που γίνεται για τις πρώτες ύλες, για το πώς θα μοιραστούν οι αγορές, για το πώς θα μοιραστούν οι αγωγοί, πώς θα κερδίσουν τα μονοπόλια, ποιοι έχουν την εξουσία σε κάθε χώρα, ποιες δυνάμεις κερδοφορούν, έτσι. Ποιοι πουλάνε τα όπλα, ποιοι κερδίζουν σε περίοδο ειρήνης και ποιοι κερδίζουν σε περίοδο πολέμου. Δείχνοντας αυτές τις αιτίες, μπορούμε να πείσουμε τον κόσμο ότι ο πόλεμος αυτός είναι υπεριαλιστικός, δηλαδή είναι άδικος και για τις δύο πλευρές που είναι σε αυτή τη σύγκρουση. Και εμείς είμαστε αντίθετοι με τη συμμετοχή της χώρας μας σε αυτόν τον υπεριαλιστικό πόλεμο. Δεν έχουμε καμία εμπιστοσύνη σε αυτά που μας λένε οι κυβερνήσεις των χωρών μας. Και αυτό ισχύει και για την Ελλάδα και για τη Γερμανία, αλλά ισχύει και για τη Ρωσία, ισχύει και για την Ουκρανία, ισχύει και για το Καζακστάν, ισχύει για κάθε χώρα που εμπλέκεται σε αυτόν τον υπεριαλιστικό πόλεμο. Άρα δεν έχει βάση η κατηγορία που μας προσάπτουν ότι εμείς, λέγοντας ότι δεν πρέπει η Ελλάδα να συμμετέχει στον υπεριαλιστικό πόλεμο, είμαστε με τον Πούτιν. Έχουμε καταδικάσει και την εισβολή και έχουμε αναδείξει και τις αιτίες και βέβαια και την αντικομμουνιστική αναθεώρηση της ιστορίας που επεδίωξε ο Πούτιν για να τεκμηριώσει την εισβολή της ρωσικής αστικής τάξης στην Ουκρανία. Έχουν απαντηθεί τα περισσότερα ερωτήματα που έχουν μπει από τους φίλους μας και τους συντρόφους. Θα πρέπει βέβαια να πούμε εδώ ότι θα μείνουν κάποια ερωτήματα αναπάντητα, γιατί δεν προλαβαίνουμε στο λίγο χρόνο που έχουμε ακόμα. Είναι ζητήματα που έχουν να κάνουν με τον ορισμό του υπεριαλισμού σύμφωνα με τον Λένιν και πώς γίνεται η οριοθέτησή του. Θεωρητικά ζητήματα που νομίζω σημαντικά πολύ, αλλά νομίζω θα διασπάνε τα όρια της σημερινής μας της δουλειάς και συνάντησης. Γι' αυτό θα επανέλθω σε 2-3 ερωτήματα για να ολοκληρώσουμε τον κύκλο των ερωτήσεων που έχουν να κάνουν με το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα και μάλιστα και με το κίνημα εδώ λέω στη Γερμανία, μια που οι περισσότεροι που συμμετέχουμε στη σημερινή μας εκδήλωση ζούμε και δουλεύουμε στη Γερμανία. Αναφέρθηκες και εισηγητικά, αλλά φάνηκε και από την απάντηση σε κάποιες ερωτήσεις τα προβλήματα που έχει το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα και σε σχέση με την αξιολόγηση και την ανάλυση των εξελίξεων στην Ουκρανία. Από την άλλη, βέβαια, έχουμε τους συντρόφους του Γερμανικού Κομμουνιστικού Κόμματος με τους οποίους δουλεύουμε, ζούμε μαζί στις πόλεις και στις περιοχές όπου υπάρχουν οργανώσεις και ρωτάνε δύο σύντροφοι πώς από εδώ και πέρα θα διαμορφώσουμε την συνεργασία μας με τους συντρόφους αυτούς, με το κόμμα αυτό, από τη στιγμή που έχουμε τόσο ριζικά αντίθετες εκτιμήσεις για ένα τέτοιο σημαντικό ζήτημα όπως είναι ο υπεριαλιστικός πόλεμος. Και ένα δεύτερο ερώτημα σε αυτή την ενότητα, αν θα αποτελέσει αφορμή αυτό το πολύ έτσι σοβαρό γεγονός του πολέμου και των εκτιμήσεων κάποιων κομμάτων που είναι στο Διεθνές Κομμουνιστικό Κίνημα, το λέω έτσι όπως το διατύπωσε ο φίλος μας, αν θα αποτελέσει αυτό την ευκαιρία να ξεσκαρταριστεί το Διεθνές Κομμουνιστικό Κίνημα από δυνάμεις που ουσιαστικά είναι αντίθετες αυτό, εχθρικές αυτό.
Και ένα τελευταίο για να μην, δεν έχει να κάνει με το διεθνές κίνημα σε καμία περίπτωση, αλλά επιμένουν οι φίλοι μας να το βάλουμε, είναι το θέμα της στάσης δυνάμεων όπως της Ανταρσίας στην Ελλάδα, για τις, ένα σχόλιο όμως για τις πρόσφατες ανακοινώσεις της Ανταρσία που αγνοεί το ρόλο του ΣΥΡΙΖΑ και βάλει μόνο κατά της Νέας Δημοκρατίας. Αν θες να πεις αυτό και να ολοκληρώσουμε μετά με το διεθνές κίνημα, σύντροφε Λισέ. Τι να πω τώρα γι' αυτό. Στην Ελλάδα υπάρχει αυτό το φαινόμενο του νεροκουβαλητή για άλλες πολιτικές δυνάμεις και η Ανταρσία και στην περίπτωση του δημοψηφίσματος τότε, αλλά και σε αυτή την περίπτωση, κουβαλάει νερό για το μήλο του ΣΥΡΙΖΑ, της αριστερής κυβέρνησης κλπ. Σε αυτή την κατεύθυνση στοχεύει μονάχα στη Νέα Δημοκρατία, κρύβει τις ευθύνες του ΣΥΡΙΖΑ. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, εμπλοκή λέμε της Ελλάδας στον πόλεμο. Μα εάν δεν υπήρχε η στρατηγική συμφωνία με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, την οποία ξεκίνησε ο ΣΥΡΙΖΑ, με την οποία γιγαντώθηκαν και πολλαπλασιάστηκαν οι βάσεις στην Ελλάδα. Έχουμε τα drones στη Λάρισα, τα οποία πετάνε στις βαλκανικές χώρες, στη Μεσόγειο, στη Μαύρη Θάλασσα, δίνουν κάλυψη στους σχεδιασμούς των Αμερικανών σε μια ευρύτερη περιοχή και του ΝΑΤΟ. Έτσι. Έχουμε την Αλεξανδρούπολη, έχουμε το Στεφανοβίκιο, καινούργια πράγματα που εμφανίστηκε, βέβαια την γιγάντωση της βάσης της Σούδας. Έτσι. Αυτά γίνανε με το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι δυνατόν η Ανταρσία να μην τα ξέρει αυτά τα πράγματα? Έτσι. Και να εστιάζει μονάχα στις ευθύνες που έχει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας? Έτσι. Αυτά είναι τέλος πάντων στοιχειώδη, αλλά νομίζω ένας κόσμος που τα βλέπει αυτά τα πράγματα προβληματίζεται και νομίζω είναι αρκετά αυτά που είπα για αυτό το ζήτημα. Ωραία. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ζήτημα του Διεθνούς Κομμουνιστικού Κινήματος, των εξελίξεων που υπάρχουν, καταλαβαίνω ότι ένας κόσμος απογοητεύεται που παρακολουθεί αυτή τη στάση κομμάτων που δεν μπορούν να βγάλουν συμπεράσματα εύκολα. Όμως ο δικός μας ο ρόλος και ειδικά των συντρόφων που ζουν στο εξωτερικό και των φίλων που ζουν στο εξωτερικό, δεν είναι μόνο οι σύντροφοι αλλά και οι φίλοι που μιλάνε με κόσμο που γνωρίζουν, με κομμουνιστές σε άλλες χώρες, έχει μεγάλη σημασία να κουβεντιάσουν με αυτούς τους συντρόφους, να συζητήσουν, να διαδώσουν τις θέσεις του κόμματός μας. Το κόμμα μας σήμερα έχει ιστοσελίδες και στα αγγλικά και στα ρωσικά και στα αραβικά και στα γερμανικά σε 10 γλώσσες. Όχι όλες την ίδια ποιότητα, έτσι, γιατί δεν έχουμε παντού τις ίδιες δυνάμεις. Έτσι. Αλλά βασικά ντοκουμέντα του κόμματος, βασικές τοποθετήσεις μεταφράζονται σε διάφορες γλώσσες και μπορούν να διαδοθούν και να συζητηθούν με τους κομμουνιστές στις άλλες γλώσσες και να προκαλέσουν προβληματισμό. Έτσι. Και αν θέλετε ακόμα και ρήξη με λαθεμένες αντιλήψεις που ακόμα είναι κυρίαρχες στις γραμμές του Διεθνούς Κομμουνιστικού Κινήματος και σε πολλές χώρες και στη Γερμανία ή στη Βρετανία κλπ. Άρα ένα πράγμα που εμείς θα συνεχίσουμε να κάνουμε και θα είναι η αυτοτελής ιδεολογική παρέμβαση του κόμματος, η προσπάθεια, η φωνή του κόμματος να φτάσει σε όσο γίνεται περισσότερους κομμουνιστές, όχι μόνο στις ηγεσίες των κομμουνιστικών κομμάτων, αλλά και σε κομμουνιστές σε άλλες χώρες, να κουβεντιαστεί, να ζυμωθεί με τις ερωτήσεις που μπορεί να έχουν, με τους προβληματισμούς που μπορεί να έχουν και τελικά να οργώσει ένα έδαφος πάνω στο οποίο μπορεί να αναπτυχθεί μια άλλη κατάσταση. Βεβαίως οι εξελίξεις τρέχουν. Και σωστά είπε ένας σύντροφος για το αν θα μπορεί να αυτές οι εξελίξεις να αποτελέσουν μια κατάσταση ξεσκαρταρίσματος. Δεν είναι μυστικό να πω ότι όταν έγινε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, διαλύθηκε η δεύτερη διεθνής. Όταν έγινε ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, διαλύθηκε η τρίτη διεθνής. Έτσι, οι λόγοι να ήταν άλλοι, που ακριβώς να μην τους ξέρουμε σε κάθε περίπτωση, αλλά για τη δεύτερη διεθνή που μπορούμε να πούμε, είναι φανερό ότι είχε να κάνει
με τις λαθεμένες θέσεις που είχαν πάρει τα κόμματα εκείνη τη εποχή την οποία τα αποτελούσαν και τα οποία στήριζαν με διάφορα προσχήματα έτσι, τις αστικές τάξεις των χωρών τους στον πόλεμο. Με αποτέλεσμα έτσι, μια ομάδα κομμάτων γύρω από το κόμμα των Μπολσεβίκων να αντιταχθεί σε αυτή την εξέλιξη. Και σήμερα οι εξελίξεις που έχουν να κάνουν γύρω από τα ζητήματα του υπεριαλιστικού πολέμου είναι πολύ κρίσιμες για την παραπέρα πορεία του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος. Βεβαίως και άλλα πράγματα είναι κρίσιμα, αλλά ακριβώς επειδή πια εκεί μπαίνει το ζήτημα της ζωής και του θανάτου, και όχι μονάχα ενός ανθρώπου, αλλά για, μιλάμε για μάζες λαών, που μπαίνουν τα ζητήματα καταστροφών μεγάλων κλπ. Τα ζητήματα αυτά του πολέμου είναι πολύ κρίσιμα και μπορούν να επιταχύνουν διεργασίες σε μία σειρά κόμματα. Εμείς θα κάνουμε προσπάθεια και ήδη κάνουμε προσπάθεια να υπάρχουν τοποθετήσεις τέτοιες που να προσανατολίζουν στην κατεύθυνση αυτή που έχουμε χαράξει, δηλαδή ότι οι λαοί πρέπει να έχουν τη δικιά τους αυτοτελή στρατηγική που να μην έχει σχέση με τους σχεδιασμούς των αστικών τάξεων, των υπεριαλιστικών δυνάμεων και ζυμώνουμε αυτή τη στρατηγική μέσα στις γραμμές του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος. Και σαν κόμμα, έτσι σαν ηγεσία, αλλά και οι κομμουνιστές που βρίσκονται σε άλλες χώρες πρέπει να δουλεύουν με αυτή την κατεύθυνση και σε αυτή την κατεύθυνση θα δούμε πρακτικά σε κάθε χώρα το τι μέτρα μπορούμε να πάρουμε, το τι κινήσεις μπορούμε να κάνουμε, έτσι, που δεν είναι βέβαια αντικείμενο αυτής της τηλεδιάσκεψης, της τηλεσυζήτησης που κάνουμε σήμερα. Έτσι. Και βέβαια εξαρτάται από τις συνθήκες που διαμορφώνονται από χώρα σε χώρα. Οπωσδήποτε όμως ο πόλεμος είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα για τη στάση των κομμουνιστών σε κάθε χώρα. Είπαμε αρκετά και ίσως και κάποιοι φίλοι να κουράστηκαν κιόλας. Εγώ μια σύσταση θα κάνω σε όλους τους φίλους και τους συντρόφους που μας ακούνε. Η κομμουνιστική επιθεώρηση έχει τη δικιά της ιστοσελίδα. Και όλοι μπορούν να την ανοίξουν και να διαβάσουν πράγματα που δεν έχουν χάσει την αξία τους. Βέβαια, πέρα από τα βιβλία των κλασικών, όπως του Λένιν το έργο για τον υπεριαλισμό, αλλά μπορούν να διαβάσουν και πάρα πολλά πράγματα που δεν μπορούμε βέβαια να τα θίξουμε σήμερα στη σημερινή συζήτηση, όπως τα ζητήματα του υπεριαλισμού, τα κριτήρια με τα οποία κατατάσσουμε κάθε χώρα, ποιες είναι οι σύγχρονες τάσεις στον καπιταλιστικό κόσμο. Αυτά τα ζητήματα όλα μπορεί κάποιος να αναζητήσει πολύ επίκαιρα άρθρα και να διαβάσει μέσα από τις σελίδες της κομμουνιστικής επιθεώρησης. Και όσοι σύντροφοι έχουν τέτοια ερωτήματα, βάζοντας το λίμα υπεριαλισμός, θα διαβάσουν πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που θα λύσουν απορίες τους που μπορεί να έχουν και να παραμένουν αυτή την περίοδο. Εδώ τελειώνει η σημερινή μας εκδήλωση. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας, όλους και όλες που πήρατε μέρος και σας καλούμε να συντονιστείτε μαζί μας στον αγώνα που δίνει το ΚΚΕ με όλες τις δυνάμεις, ώστε ο ελληνικός λαός και όλοι οι λαοί να ξεμπερδέψουμε το καπιταλιστικό σύστημα που γεμά μόνο φτώχεια, εκμετάλλευση και πολέμους. Θα τα πούμε από αύριο στον αγώνα. Ελάτε όλοι στις σκέψεις, συγκεντρώσεις και διαμαρτυρίες που θα κάνουμε σε όλη τη Γερμανία. Γεια σας.